Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Αργύρη Τζουβελέκης, είμαι καθηγητής πνευμονολογίας στο Πανεπιστήμιο Πατρών και είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να προεδρεύω μαζί με τους συναδέλφους μου, τον επίκορο καθηγητή πνευμονολογίας στο ΕΚΠΑ, τον κύριο Τζίλα, και την επίκορη καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, την κυρία Βασαμίδη, σε αυτή την εξαιρετική διαδικτυακή εκδήλωση, ανοιχτή για το κοινό, αναφορικά με την ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση. Ο τίτλος της εκδήλωσης είναι «Ζώντας με μία χρόνια νόσο. Κάθε ανάσα μία ιστορία» και γίνεται με πρωτοβουλία και την αιγίδα της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας, η οποία δείχνει με τον τρόπο αυτό την ευαισθητοποίησή της επί κρίσιμων ζητημάτων υγείας που άπτονται της ειδικότητάς μας. Με κεντρικό μήνυμα λοιπόν, ζώντας με μία χρόνια νόσο, κάθε ανάσα μία ιστορία, η εκστρατεία αυτή της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας δεν εστιάζει απλώς στα επιστημονικά δεδομένα, αλλά επίσης αναδεικνύει τον ανθρώπινο παράγοντα πίσω από την νόσο. Θα έχουμε την τιμή και τη χαρά να παρευρίσκονται πέρα από τους προαναφερθέντες καθηγητές πανεπιστημίου και ειδικούς πάνω στο χώρο της πνευμονικής ίνωσης, να υπάρχουν και δύο ομιλήτριες, οι οποίες θα μας μιλήσουν, η κυρία Σταμούλη, η οποία είναι ασθενής που πάσχει από πνευμονική ίνωση και θα μας μιλήσει για το πώς η νόσος επηρεάζει την καθημερινότητά της, για τον αντίκτυπο της νόσου στην καθημερινότητά της, και φυσικά την κυρία Θάνου, η οποία αποτελεί την πρόεδρο του Συλλόγου Ασθενών με Πνευμονική Ίνωση και η οποία θα μας μιλήσει από την πλευρά του φροντιστή υγείας, του συγγενούς δηλαδή ασθενούς με πνευμονική ίνωση. Για να μην μακρηγορήσω, επειδή ο χρόνος δεν είναι ποτέ σύμμαχος και για να μην κουράσουμε τον κόσμο, θα ξεκινήσουμε με δύο βίντεο, τα οποία ουσιαστικά θα μας μιλήσουν για την πνευμονική ίνωση. Θα μας μιλήσουν, θα είναι το βίντεο πρώτα στο οποίο μιλάει ο κύριος Τζίλας, ο οποίος θα μας μιλήσει για τον ορισμό της πνευμονικής ίνωσης και το πόσο σημαντικό είναι ο κόσμος να προσέχει το τι διαβάζει στο διαδίκτυο, γιατί όπως θα μας πει, όλες οι νόσεις δεν είναι το ίδιο. Και θα ακολουθήσει βίντεο της κυρίας Βασαμίδη, η οποία θα μας μιλήσει για την έγκαιρη διάγνωση της πνευμονικής ίνωσης, αλλά και τις πολλές μορφές τις οποίες μπορεί να πάρει η πνευμονική ίνωση στα πλαίσια συστηματικών νοσημάτων. Νομίζω είμαστε έτοιμοι για να δούμε τα βίντεο. Κανείς έρχεται αντιμέτωπος με τη διάγνωση της πνευμονικής ίνωσης, το άκουσμα αυτής της λέξης γενικά προκαλεί φόβο και ανασφάλεια. Είναι όμως σημαντικό να τονιστεί πως η διάγνωση της πνευμονικής ίνωσης είναι ένας γενικός όρος, περιλαμβάνει πάρα πολλές διαφορετικές διαγνώσεις, κάθε μία από τις οποίες έχει διαφορετική πρόγνωση, αλλά και διαφορετική αντιμετώπιση. Επειδή γενικά είναι νοσήματα τα οποία είναι σχετικά σπάνια, πολλές φορές απαιτείται να γίνει εξέταση από κάποιον ειδικό πνευμονολόγο και πολλές φορές απαιτείται παραπομπή σε εξειδικευμένα κέντρα αναφοράς και πολλές φορές μάλιστα χρειάζεται να συνεργαστούν ιατροί διαφορετικών ειδικοτήτων προκειμένου να καθοριστεί ακριβής διάγνωση. Οπότε για τον ασθενή είναι σημαντικό όχι απλά να διαγνωστεί με πνευμονική ίνωση, αλλά πρέπει η ομάδα των γιατρών που θα τον αναλάβει να καταλήξει και να αποφασίσει τι είδους πνευμονική ίνωση είναι. Υπάρχουν πολλών ειδών λοιπόν διαφορετικές πνευμονικές ινώσεις με διαφορετική πρόγνωση και διαφορετική θεραπεία. Θα ήθελα να κλείσω με έναν πραγματικά αισιόδοξο τόνο και να πω ότι ενώ γενικά πέφτει λιγάκι σαν κεραυνός σε ενεθρία αυτή η διάγνωση και πολλές φορές και οι ασθενείς μένουν μέσα στο ίντερνετ, που είναι λογικό πλέον να γίνεται αυτό το 2025, ψάχνουν την πρόγνωση, έρχονται ήδη απογοητευμένοι. Θα ήθελα να τονίσω ότι θα πρέπει να θεωρείται ένα νόσημα το οποίο αντιμετωπίζεται. Θα πρέπει να υπάρχει στενή συνεργασία του ασθενούς με την ομάδα των γιατρών που θα τον αναλάβει και γενικά θα πρέπει να βλέπει τα πράγματα με αισιοδοξία. Πάρα πολύ σημαντικό είναι να τεθεί η σωστή διάγνωση και να αποφασιστεί πάνω στη σωστή διάγνωση ακριβώς το βέλτιστο σχήμα θεραπείας.
Η πνευμονική ίνωση, δηλαδή η ουλοποίηση του πνευμονικού παρεχήματος, ταξινομείται σε αγνώστου αιτιολογίας, τη γνωστή σε όλους ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, και σε δευτεροπαθούς αιτιολογίας, η οποία σχετίζεται είτε με τα αυτοάνωσα νοσήματα του πνεύμονα, σκληρόδερμα ρευματοειδής αρθρίτιδα, είτε είναι φαρμακοεπαγόμενη, είτε οφείλεται σε περιβαλλοντολογική έκθεση. Οι βασικοί πυλώνες φαρμακευτικής θεραπείας πνευμονικής ένωσης είναι τα αντιεινωτικά σκευάσματα. Επί του παρόντος, έχουμε στη διάθεσή μας την πυρφενιδόνη και την ιτετανίμπη, δύο σημαντικούς αντιεινωτικούς παράγοντες, οι οποίοι έχουν κατορθώσει μέχρι σήμερα να διπλασιάσουν το προσδόκιμο επιβίωσης των ασθενών με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση από 3 με 5 έτη σε έως και 8 έτη και φυσικά να βελτιώσουν και την ποιότητα της ζωής τους. Ωστόσο, τα φάρμακα αυτά απλά επιβραδύνουν την εξέλιξη της νόσου και δεν θεραπεύουν την ουλοποίηση του πνεύμονα. Σημαντικό ρόλο στη διαχείριση των ασθενών με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση διαδραματίζει και η σωστή διαχείριση των συνοδών νοσημάτων, τα οποία μπορούν και να αποτελέσουν τα λεγόμενα δυνητικά θεραπεύσιμα χαρακτηριστικά της νόσου. Τα συνοδά αυτά νοσήματα συμπεριλαμβάνουν τη γασtroεσοφαγική παλινδρόμηση, την πνευμονική υπέρταση, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, το ζαχαρό διαβήτη και φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι οι ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση εμφανίζουν διπλάσιο κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου πνεύμονα, συνεπώς θα πρέπει να παρακολουθούνται στενά για την εμφάνιση καρκίνου πνεύμονα με αξονική τομογραφία θώρακος ετησίως. Επίσης, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι οι ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση εμφανίζουν ιδιαίτερη ευαισθησία, αποτελούν ευπαθή ομάδα για λοιμώξεις του αναπνευστικού, συνεπώς ο εμβολιασμός αυτών των ασθενών για έναντι του πνευμονιοκόκκου, του RSV, του αναπνευστικού δηλαδή συγκητιακού ιού, του κορονοϊού, αλλά και του ιού της γρίπης αποτελεί αδύρυτο ανάγκη. Από τα λεγόμενά μου εύκολα μπορεί να συμπεράνει κανείς ότι η σωστή θεραπευτική προσέγγιση των ασθενών με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση περιλαμβάνει διεπιστημονική προσέγγιση και πολλές ειδικότητες, οι οποίες θα πρέπει να συνεργάζονται αρμονικά με τον εξειδικευμένο πνευμονολόγο. Επιπλέον, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχει και η λεγόμενη παρηγορητική θεραπεία των ασθενών με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, όπως είναι τα αντιβυχικά σκευάσματα, τα ερεμιστικά σκευάσματα, η οξυγονοθεραπεία και φυσικά η πνευμονική αποκατάσταση. Όλες αυτές οι προσεγγίσεις βελτιώνουν τόσο το προσδόκιμο επιβίωσης, αλλά κυρίως βελτιώνουν την ποιότητα ζωής των ασθενών και οι ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση είναι σημαντικό να αναζητούν κέντρα τα οποία περιλαμβάνουν τις άνωθεν θεραπευτικές προσεγγίσεις. Τέλος, αξίζει να τονιστεί η σημασία της παρακολούθησης των ασθενών σε εξειδικευμένα κέντρα της Ελλάδος, όπου δίνεται η ευκαιρία για νεότερες θεραπείες, περισσότερο αποτελεσματικές και λιγότερο τοξικές. Επί του παρόντος υπάρχουν και τρέχουν αυτή τη στιγμή περίπου 35 κλινικές μελέτες παγκοσμίως, πολλές εξ αυτών και στην Ελλάδα, όπου δοκιμάζονται νεότεροι και ενδεχομένως περισσότερο αποτελεσματικοί θεραπευτικοί παράγοντες και ευελπιστούμε όλοι να έχουμε θετικά αποτελέσματα στο μέλλον. Η πνευμονική ίνωση, αν διαγνωστεί εγκαίρως με τις κατάλληλες παρεμβάσεις, μπορεί να μετατραπεί από μια θανατηφόρο σε μια χρόνια νόσο. Αξιολόγησε τα συμπτώματά σου και απευθύνσου εγκαίρως στον πνευμονολόγο σου. Μη χάνεις την ελπίδα σου. Πλέον υπάρχει θεραπεία, γιατί κάθε αναπνοή μετράει στον αγώνα ενάντια στην πνευμονική ίνωση. Λοιπόν, εξαιρετικά. Νομίζω ότι προχωράμε βάσει προγράμματος, οπότε είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά προτού προλογίσω τον κύριο Τζίλα, έναν εξαιρετικό πνευμονολόγο, ειδικό πάνω στην πνευμονική ίνωση, συνεργάτη πολλά χρόνια και συμμαθητή μου, αν μπορούσα να τον προλογίσω έτσι, με κοινό δάσκαλο, τον κύριο Μπούρο, ουσιαστικά τον άνθρωπο που μας μοίησε όλους στην Ελλάδα στην πνευμονική ίνωση και στα διάμεσα νοσήματα του πνεύμονα. Να πω ευχαριστίες στην ΕΛΠΕΝ, την φαρμακευτική εταιρεία ΕΛΠΕΝ, που υποστηρίζει αυτή την κοινή, ανοιχτή στο κοινό διαδικτυακή εκδήλωση, και με όλα αυτά να δώσω το λόγο στον κύριο Τζίλα
που είναι επίκουρος καθηγητής στο Αττικό, στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αγαπητέ Βασίλη, αγαπητέ κύριε Τζίλα, σας περιμένουμε με ανυπομονησία να ακούσουμε αυτό που θα μας πείτε. Νομίζω περισσότερο οι ασθενείς να ακούσουν ότι τελικά όλες οι νόσεις δεν είναι ίδιες και θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν διαβάζουμε το διαδίκτυο. Κύριε Τζιβελέκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αργύρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμασταν όντως μαθητές και τυχεροί που είχαμε τον δάσκαλό μας. Είναι όντως μια ομιλία η οποία είναι προσανατολισμένη για τους ασθενείς. Πιστεύω, θα λύσει κάποιες πρακτικές απορίες και θα δώσει και κάποιες πρακτικές οδηγίες. Οπότε ξεκινάμε λέγοντας ότι όλες οι νόσεις δεν είναι ίδιες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό πραγματικά οι ασθενείς να το εμπεδώσουν αυτό και να το καταλάβουν. Ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό αντίστοιχο παράδειγμα είναι ότι εάν κάποιος πάει σε έναν γιατρό και του πει τι έχεις, πνευμονική ίνωση. Δηλαδή, πνευμονική ίνωση, τι άλλο να σου πω. Είναι σαν να πας στο μανάβι και να του πεις τι θα πάρετε και να του πεις του μανάβι λαχανικά. Το μανάβι πάνω θα σε κοιτάξει περίεργα και θα σου πει ναι, οκ, τι λαχανικά. Εσύ θα πει λαχανικά. Οπότε κάτι τέτοιο ακριβώς συμβαίνει και με την πνευμονική ίνωση. Πνευμονικές ινώσεις υπάρχουν πάρα πολλές. Ακριβώς όπως εδώ βλέπουμε ότι όλα αυτά είναι λαχανικά, αλλά βλέπουμε πόσο πολλά διαφορετικά λαχανικά υπάρχουν. Σπεριές, μελιτζάνες, κολοκύθια. Πρέπει πραγματικά ο γιατρός να δει μέσα από όλες αυτές τις ινώσεις, οι οποίες είναι πάνω από 400, βέβαια στη συνήθη πρακτική τα 10 και ίσως είναι και πολλά αυτά που λέω, 5 με 7 αίτια κυρίως είναι αυτά τα οποία βλέπουμε, αλλά σίγουρα θέλει να ξεκαθαρίσουμε τι είδους πνευμονική ίνωση έχω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και για πρακτικούς λόγους, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία και στην πρόγνωση και στη θεραπεία που θα πάρει κάποιος, αλλά έχει σημασία και στην ομάδα των γιατρών που πιθανώς να ενεπλεκούν και να μην είναι μόνο πνευμονολόγοι, αλλά ενδεχομένως να περιλαμβάνουν και άλλες ειδικότητες που πιο χαρακτηριστική είναι οι ρευματολόγοι. Τώρα, ποιο είναι το πάρα πολύ ενδιαφέρον με την ίνωση. Είναι κάτι το οποίο έλεγε η δική μου γιαγιά, η οποία δεν ήταν γιατρός, αλλά έλεγε μερικά πολύ σοφά πράγματα. Ένα από αυτά ήταν με μεγάλη μπουκιά φάει μεγάλο λόγο μιλές. Οπότε το ίδιο πράγμα ισχύει και με την ίνωση. Ακόμα και αν καθορίσουμε τη συγκεκριμένη μορφή ίνωσης, για παράδειγμα πούμε ότι είναι μήλο. Ακόμα και τότε, μέσα στην ίδια ομάδα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη σημαντική ετερογένεια στην πορεία της νόσου. Όπως για παράδειγμα εδώ, μπορεί κάποιος να πει ότι αυτό που βλέπω είναι μήλο, αλλά βλέπετε πόσο πολλά διαφορετικά μήλα υπάρχουν. Οπότε, ακόμα και αν έχουμε μία συγκεκριμένη διάγνωση, και αυτό κυρίως το βλέπουμε στην πράξη και όπως είπε και ο κύριος Τζιβελέκης και με τα νεότερα αντιεινωτικά είμαστε ευχαριστημένοι με τα νεότερα φάρμακα ότι βλέπουμε βελτίωση στην έκβαση των ασθενών. Το τι θα κάνει εξατομικευμένα ο κάθε ασθενής είναι πάρα πολύ ετερογενές και στην ουσία η πορεία στο συγκεκριμένο ασθενή θα το δείξει. Γιατί, για παράδειγμα, μην ξεχνάτε ότι όλα αυτά που διαβάζουμε για μέση επιβίωση κτλ. Είναι ο μέσος όρος. Είναι, για παράδειγμα, τι συμβαίνει στο 50% των ασθενών. Αλλά τον ασθενή δεν τον νοιάζει για να ανήκει στο ένα ή στο άλλο 50%. Τον ασθενή τον ενδιαφέρει η μονάδα του. Για τον ασθενή, ο εαυτός του είναι το 100%. Και αυτό μόνο με μία εντελώς εξατομικευμένη προσέγγιση μπορεί να επιτευχθεί. Ένα άλλο αρκετά σημαντικό κομμάτι είναι ότι γενικά ο όρος ίνωση δεν είναι ακριβώς πάντοτε αυτό το οποίο μόνο βλέπουμε σε ένα ιατρείο με διάμεσες πνευμονοπάθειες. Στις διάμεσες πνευμονοπάθειες ανήκουν και περιστατικά τα οποία έχουν μόνο πνευμονική ίνωση, μπορεί να μην έχουν καθόλου πνευμονική ίνωση και μπορεί να έχουν και φλεγμονή και πνευμονική ίνωση. Οπότε θα προσπαθήσω με πολύ απλά λόγια λίγο να εξηγήσω τι είναι το καθένα. Εάν φανταστούμε λοιπόν ότι ο πνεύμονας είναι σαν ένα τζάμι, η ίνωση είναι αυτό που βλέπετε στα δεξιά της οθόνης, είναι όταν η ίνωση είναι όταν ο πνεύμονας, όταν το γυαλί αυτό ραγίζει. Οπότε, εάν έχουμε ένα ραγισμένο τζάμι, αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε με τα φάρμακα, δυστυχώς δεν μπορούμε να το ξανακολλήσουμε. Τα φάρμακα αυτά εμποδίζουν το ράγισμα να επεκτείνεται με γρήγορο βαθμό. Τι είναι τώρα η φλεγμονή? Η φλεγμονή είναι όταν το τζάμι είναι θολό, όταν υπάρχει θολό τζάμι. Το θολό τζάμι μπορεί να κρύβει από κάτω και μικροραγίσματα, αλλά όταν κάποιος βλέπει θολό τζάμι, και σε αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ και η αξιονική, όταν φυσικά τη βλέπει κάποιο έμπειρο μάτι, το θολό τζάμι με διαφορετικά φάρμακα, όχι απαραίτητα αντιεινωτικά,
μπορεί να έχουμε την αισιοδοξία ότι μπορεί να καθαρίσει σε ένα βαθμό. Ο βαθμός που θα καθαρίσει το τζάμι μπορούμε πάνω κάτω να το καταλάβουμε ανάλογα και με το υποκείμενο νόσημα που έχει κάποιος. Οπότε είναι σημαντικό αφετέρου να καθορίσουμε την ακριβή διάγνωση και στη συνέχεια είναι πολύ σημαντικό να μπορέσει ο γιατρός να επικοινωνήσει στον ασθενή ακριβώς το ποια από τις δύο βασικές κατηγορίες φαρμάκων θα πάρει. Ορισμένες φορές μπορεί να χρειαστεί να πάρει και τα δύο φάρμακα. Αυτό το οποίο λοιπόν πρέπει να μας μείνει είναι ότι ο κάθε ασθενής είναι ξεχωριστός. Το 2025 προφανώς ο ασθενής θα μπει στο διαδίκτυο, προφανώς θα διαβάσει, προφανώς θα ρωτήσει στο ChatGPT, αλλά θυμηθείτε ότι δεν μπορούμε να προβάλλουμε προγνώσεις στον συγκεκριμένο ασθενή. Εάν έχει προηγούμενες εξετάσεις, είναι πάρα πολύ βοηθητικές γιατί μας δείχνει πώς πήγαινε η νόσος του και σίγουρα χρειάζεται μία εξατομικευμένη, σε εντελώς ατομικό επίπεδο προσέγγιση. Και θυμηθείτε ότι το μεγαλύτερο στοίχημα είναι η ψυχολογική νίκη. Δεν πρέπει ο ασθενής να πραγματικά να καταρρίπτεται στο άκουσμα της διάγνωσης. Αυτό μου θυμίζει την παλιά παροιμία με τη γιαγιά, η οποία είχε φυτέψει ένα μικρό δεντράκι και έκλαιγε στο τζάκι και έλεγε «Γιατί κλαις, γιαγιά?» Και έλεγε «Γιατί το δέντρο θα μεγαλώσει, θα ανέβει το εγγόνι μου πάνω, θα χτυπήσει και θα πέσει». Μην προδικάζουμε το τι θα γίνει. Θέλει στενή συνεργασία. Πλέον με όλα αυτά τα φάρμακα που έχουμε και πρόσφατα είχαμε και 2 θετικές μελέτες από φάρμακα, ειδικά το τελευταίο ήταν και αρκετά ελπιδοφόρο, ήταν εντυπωσιακά τα αποτέλεσματα και των 2 μελετών. Ειδικά η τελευταία μελέτη ήταν ακόμα ίσως πιο εντυπωσιακή. Αλλά θέλω να πω ότι δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται σαν μία διάγνωση εξαιρετικά κακή. Είναι και αυτή μία χρόνια νόσους. Και μην ξεχνάτε ότι και στις πιο δύσκολες συνθήκες πάντοτε υπάρχει ελπίδα να ανθίσει, όπως βλέπετε εδώ δίπλα στη θάλασσα, στην Ξέρα, ένα υπέροχο δέντρο. Θα πρέπει, για να πάω και στο λόγο της καμπάνιας μας, ζώντας με το Ζ και το Ω κεφαλαίο, ένας ασθενής που έχει χαρώδη διαβήτη και ένας ασθενής ο οποίος έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, έτσι και ένας ασθενής με είνωση έχει μία χρόνια νόσο, δεν έχει μία τελικού σταδίου νόσο, έχει μία χρόνια νόσο και πρέπει να συνεργαστεί στενά απλά με τον ειδικό ή τους ειδικούς για να έχει τη βέλτιστη θεραπεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τζίλα για την εξαιρετικά γλαφυρή του παρουσίαση. Νομίζω εκλαϊκευμένη και εξίσου αποτελεσματικά και με επιστημονικό τρόπο παρουσίαση. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα από τον κόσμο που μας παρακολουθεί στο διαδίκτυο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ευχές αλλά και για τις ευχαριστίες. Νομίζω ότι θα προχωρήσουμε στις ερωτήσεις στο τέλος των παρουσιάσεων, οπότε βάσει του προγράμματος θα προχωρήσουμε στην κυρία Βασαρμίδη, η οποία είναι επίκουρη καθηγήτρια πνευμονολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, επίσης εξαίρετη συνάδελφος με πολύ μεγάλο έργο στον χώρο της πνευμονικής είνωσης και των διαμέσων πνευμονοπαθειών. Θα μας μιλήσει πότε πρέπει να υποψιαζόμαστε την πνευμονική είνωση, πώς πρέπει ο ασθενής να αξιολογεί τα συμπτώματά του και πόσο σημαντική είναι η έγκαιρη διάγνωση της νόσου. Αγαπητή Ειρήνη, σε ακούμε. Γεια σας σε όλους. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Τσουβελέκη και τον κύριο Τζίλα. Προφανώς οι συνομιλητές μου και όλα αυτά που είπαν μέχρι τώρα μου δίνουν το βήμα να πάμε ένα βήμα παραπέρα στη δική μου σύντομη ομιλία. Και πάλι απευθυνόμενοι προς τους ασθενείς μας και προς τους φροντιστές τους φυσικά. Και φυσικά είμαστε εδώ για να ακούσουμε ερωτήσεις και σχόλια, καθώς οι ομιλίες μας είναι σύντομες, για να έχουμε στη διάθεσή μας χρόνο για συζήτηση. Οπότε, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Τζίλας, είναι ένα πολύπλοκο θέμα η πνευμονική είνωση. Δεν είναι μόνο η ιδιοπαθής μορφή της, όπως πολύ σωστά είπε, αλλά και η δευτεροπαθής. Και ακριβώς επειδή δεν είναι όλες οι νόσεις ίδιες, εκεί γίνονται όλα πιο δύσκολα και πιο πολύπλοκα για τους ασθενείς. Αναφερόμενοι στην ιδιοπαθή μορφή της πνευμονικής είνωσης, που είναι μια σπάνια νόσος που όντως το άκουσμά της αρχικά ο ασθενής πανικοβάλλεται, αγχώνεται και το πρώτο που κάνει είναι να μπαίνει στο διαδίκτυο,
Το παν είναι η συζήτηση με τον γιατρό του. 2 λόγια που θα πούμε εισαγωγικά είναι ότι η πνευμονική ίνωση γενικά είναι ένα νόσημα το οποίο αφορά τους πνεύμονες. Την ιδιοπαθή της μορφή προσβάλλει κυρίως άνδρες ενήλικες άνω των 50 ετών και αφορά στην μεγαλύτερη πλειοψηφία της ανθρώπους οι οποίοι έχουν καπνίσει στο παρελθόν ή συνεχίζουν να καπνίζουν. Επαναλαμβάνω, αυτό αφορά την ιδιοπαθή μορφή της πνευμονικής ίνωσης. Θα έχετε ακούσει και θα έχετε διαβάσει, όσοι έχετε ασχοληθεί με την νόσο, ότι εν πολλοίς η παθογένεια θεωρείται άγνωστη. Παρ' όλα αυτά, όπως ανέφερε και ο κύριος Τζίλας και ο κύριος Τζουβελέκης, η έρευνα προχωράει. Η επιστημονική και ιδίως η πνευμονολογική κοινότητα τα τελευταία χρόνια στρέφεται πολύ στο να ανακαλύψει παθογενετικούς μηχανισμούς, τι είναι δηλαδή αυτό που προκαλεί την νόσο. Αυτό μας ενδιαφέρει γιατί θα μας βοηθήσει και να την προλάβουμε και να την αποτρέψουμε και να τη θεραπεύσουμε έγκαιρα με τα κατάλληλα στοχευμένα φάρμακα. Και ακριβώς λοιπόν επειδή δεν είναι όλες οι νόσες ίδιες, δεν θα είναι όλοι οι ασθενείς μας άνδρες άνω των 50 ετών καπνιστές. Όπως βλέπετε σε αυτό το σχήμα που προφανώς δεν είναι σκοπός της σημερινής ομιλίας να συζητήσουμε για τους πολύπλοκους μηχανισμούς της παθογένειας, αλλά σίγουρα θέλω να μας μείνει ότι δεν αφορά μόνο καπνιστές, υπάρχουν και άλλες μορφές ρύπανσης και άλλες μορφές βλαπτικών παραγόντων που προάγουν την νόσο, ενώ σίγουρα αν μπει κανείς στο διαδίκτυο θα δει και τελευταία δεδομένα τα οποία κάνουν λόγο για μια γενετική προδιάθεση, το οποίο το αναφέρω πάλι ως προς τους ασθενείς μας για να μην υπάρξει ο πανικός στο άκουσμα και θεωρήσει κάποιος ότι είναι ένα νόσημα κληρονομικό. Δεν έχουμε αυτά τα δεδομένα ακόμα. Σίγουρα προχωράμε με γενετικές μελέτες που δείχνουν κάποια γονίδια, επαναλαμβάνω, προδιάθεσης, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι μία νόσος που θα πάει από τη μια γενιά στην επόμενη. Άρα λοιπόν, όταν ο γιατρός μας θέλει να κάνει μία διερεύνηση πνευμονικής ίνωσης για να δει αν αυτή είναι ιδιοπαθής ή αν ευθύνεται σε κάποιο παράγοντα που θα τον βοηθήσει να αντιμετωπίσει τον ασθενή καλύτερα, σίγουρα θα πάρει ένα καλό οικογενειακό ιστορικό, σίγουρα θα ρωτήσουμε εκτενώς για φάρμακα τα οποία λαμβάνει ο ασθενής, καθώς μπορεί να είναι μία πνευμονική ίνωση ή μία διάμεση πνευμονοπάθεια, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Τζίλας, δεν είναι όλα τα περιστατικά των ιατρίων μας πνευμονικές ινώσεις, όπου το τζάμι έχει ραγίσει και δεν ξανακολλάει. Μπορεί να είναι απλά θαμπό και με την κατάλληλη απομάκρυνση του φαρμάκου ο ασθενής μας να βελτιωθεί θεαματικά. Επίσης, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε επαγγελματικές εκθέσεις. Εκτός από τον καπνό του τσιγάρου ευθύνονται και άλλες ουσίες οι οποίες έρχονται σε επαφή με τον πνεύμονα, με το βλενογόνο του αναπνευστικού συστήματος, και αυτό είναι ο αμίαντος, όπως ίσως έχετε ακούσει, κάποιες άλλες οργανικές ενώσεις όπως η πυρητίαση, όπως επίσης θα έχετε ακούσει ότι ρωτάμε τους ασθενείς μας αν έχουν έρθει σε επαφή με συγκεκριμένα ζώα, αν έχουν έκθεση σε πτηνά, περιστέρια, παπαγάλους ή καναρίνια. Τα αντιγόνα στα φτερά των πτηνών κάποιες φορές οδηγούν σε διάμεση πνευμονοπάθεια. Οπότε έχουμε παράγοντες που μπορούν να αντιστρέψουν και να βελτιώσουν την νόσο και δεν είναι μόνο η ιδιοπαθή μορφή της, όπως προσπάθησε πολύ παραστατικά να μας πει ο κύριος Τζίλας. Για τον ασθενή, 2 απλά πράγματα πότε υποψιαζόμαστε την νόσο. Συνήθως υπάρχει ένας βήχας ο οποίος ταλαιπωρεί τους ασθενείς μας. Είναι βήχας χρόνιος, δηλαδή βήχας μηνών. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι παραγωγικός, όπως λέμε είναι ξηρός, δεν έχουμε δηλαδή παραγωγή φλέμματος, πτιέλου. Ξερόβηχας είναι το πιο συνηθισμένο σύμπτωμα και επίσης η δύσπνοια, αυτό που λέμε λαχάνιασμα. Βάρος στο στήθος μπορεί να αντιλαμβάνεται κάποιος ασθενής, όταν πάει να περπατήσει κυρίως ή όταν πάει να ανέβει σκάλες, σε κάποια δηλαδή μορφή άσκησης, κούρασης. Αν παλιότερα ανέβαινε μία σκάλα χωρίς να λαχανιάζει, χωρίς να ζορίζεται και τώρα νιώθει δύσπνοια, αυτό θα είναι ένα καμπανάκι που θα πρέπει να τον κάνει να ψάξει τι γίνεται με το αναπνευστικό του. Σπανιότερα και σε πιο προχωρημένες μορφές της νόσου μπορεί να έχουμε πληκτροδακτυλία. Είναι ένα χαρακτηριστικό έβριμα που το βλέπουμε στις άκρες των ηχιών των ασθενών μας με έντονη κυρτότητα ή σπανιότερα ακόμα κιάνωση, δηλαδή τα άκρα μας ή τα χείλη μας να είναι χρώματος μπλε, κυρίως στην προσπάθεια και πάλι όταν ο ασθενής αντιλαμβάνεται λαχάνιασμα και δύσπνοια. Φυσικά, αναφερόμενοι και πάλι στις πολλές μορφές της νόσου, όπως είπε και ο κύριος Τζίλας, συχνά συνεργαζόμαστε με τους συναδέλφους ρευματολόγους και επιμένουμε και σε άλλα
σημεία και συμπτώματα. Δεν κοιτάμε τον ασθενή μας μόνο από την πλευρά του πνεύμονα, του αναπνευστικού, αλλά αναζητούμε και άλλα σημάδια. Πολλές φορές οι άνθρωποι θα έχουν μία αρθρίτιδα, την οποία θα έχουν παραμελήσει ή δεν θα έχουν συνδυάσει με το λαχάνιασμα που έχουν. Θα εμφανίσουν κάποια εξανθήματα στα άκρα ή στο πρόσωπο. Το χαρακτηριστικό ζώδες ερύθμα που εμάς σαν γιατρούς αμέσως μας συνδέει με κάποιες μορφές διάμεσης πνευμονοπάθειας. Άρα λοιπόν είναι και άλλα καμπανάκια που μπορούν να χτυπήσουν και να οδηγήσουν έναν ασθενή στο να αναζητήσει τι συμβαίνει στο αναπνευστικό του, κυρίως σε συνδυασμό με τα προηγούμενα συμπτώματα που σας είπα, δηλαδή τον ξηρό βήχα και τη δύσπνοια. Θα πάμε λοιπόν στο γιατρό. Τι θα κάνει ο γιατρός μας? Σίγουρα ένας ειδικός πνευμονολόγος, θα κάνει μια πλήρη εξέταση. Χαρακτηριστικά να ξέρετε ότι υπάρχουν κάποια ακροαστικά ευρήματα πολύ χαρακτηριστικά που θέτουν την υπόνοια της ίνωσης και ένας έμπειρος γιατρός, ιδίως ένας πνευμονολόγος που ασχολείται με την ίνωση, θα το καταλάβει. Και στη συνέχεια προχωράμε στην εξέταση της σπυρομέτρησης. Ίσως είναι γνωστή στον πολύ κόσμο, καθώς είναι μια εξέταση που χρησιμοποιείται σε πολλά νοσήματα του αναπνευστικού. Να πούμε ότι είναι εύκολη εξέταση, δεν είναι επεμβατική πράξη. Ο ασθενής φυσάει σε ένα σωλήνα και στη συνέχεια κάνει κάποιες περαιτέρω εξετάσεις για τη μέτρηση της διάχυσης, όπως λέμε χαρακτηριστικά, του πνεύμονα, γιατί ο ρόλος του πνεύμονα είναι να διαχέει οξυγόνο και διοξείδιο του άνθρακα, τα βασικά αέρια. Άρα λοιπόν για να εκτιμήσουμε την κατάσταση της σύνοσης χρειαζόμαστε αυτές τις απλές εξετάσεις. Αυτές γίνονται σε ένα πνευμονολογικό ιατρείο, σε ένα νοσοκομείο. Είναι απλές και εύκολες για τον ασθενή, αλλά είναι πραγματικά σημαντικές και κέρια σημασίας. Συνήθως ο έλεγχος συμπληρώνεται με κάποιες εξετάσεις αίματος και για να αποκλείσουμε, όπως είπαμε, άλλες μορφές της νόσου, ρευματολογικά νοσήματα, δευτεροπαθείς μορφές όπως είπαμε. Ενώ να πούμε κάτι που νομίζω ότι είναι γνωστό, αλλά να το τονίσουμε, ακρογωνιαίος λίθος στην διάγνωση των διάμεσων πνευμονοπαθειών είναι η αξονική τομογραφία. Και μάλιστα, όπως λέμε, αξονική τομογραφία θώρακος υψηλής ευκρίνειας. Επίσης είναι μια εύκολη εξέταση, μια επεμβατική, που βοηθάει πολύ ανάλογα αυτό που βλέπει ο ειδικός πνευμονολόγος σε συνεργασία με τον ακτινολόγο στην αξονική τομογραφία να καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Συνήθως χρησιμοποιούμε τη βροχοσκόπηση, όχι πάντα, αλλά συνήθως μας βοηθάει να καταλάβουμε επιπλέον τι γίνεται με τον ασθενή μας και πώς μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Μία βροχοσκόπηση που, όπως λέμε, παίρνουμε χαρακτηριστικά βροχοκυψελιδικό έκπλημα, ξεπλένουμε δηλαδή τον πνεύμονα για να πάρουμε κύτταρα από τον πνεύμονα. Συνήθως δεν απαιτείται βιοψία σε αυτή την εξέταση. Σπανιότερα θα αποφασίσει ο γιατρός σε εξειδικευμένο κέντρο αν θα πραγματοποιηθεί βιοψία. Τείνουμε όλο και περισσότερο να αποφεύγουμε τις βιοψίες στους ασθενείς μας για να μην τους βάλουμε σε αυτή τη διαδικασία για διάφορους λόγους, κυρίως αφορά την ασφάλειά τους. Αν λοιπόν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα με τις υπόλοιπες εξετάσεις που ανέφερα, αποφεύγουμε τη βιοψία. Σε κάποιες σπάνιες περιπτώσεις δυστυχώς είναι απαραίτητη, θα συμβουλευτούμε το γιατρό μας και φυσικά γι' αυτό είναι ο γιατρός, ο έμπειρος πνευμονολόγος και το εξειδικευμένο κέντρο καθοριστικής σημασίας για την αντιμετώπιση και τη διαχείριση των ασθενών με διάμεσες πνευμονοπάθειες και πνευμονική ίνωση. Εκεί είναι που ο γιατρός θα διαφοροποιηθεί από το ίντερνετ, γιατί είναι αυτός που θα βάλει κάτω τα δεδομένα και θα κρίνει ποιες εξετάσεις είναι απαραίτητες για τον ασθενή, να γίνουν μόνο οι απαραίτητες. Η έγκαιρη διάγνωση φυσικά και είναι καθοριστική, γιατί έχουμε θεραπείες, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Τζίλας, 2 εγκεκριμένα φάρμακα που καθυστερούν την πρόοδο της νόσου, έχουν δώσει μεγάλη ελπίδα και έχουν αυξήσει το προσδόκιμο της ζωής των ασθενών μας. Έχουμε όμως και επιπλέον θεραπείες, ανάλογα με την ίνωση, ανάλογα με το αίτιο που την προκάλεσε. Και είναι σημαντικό όλα αυτά να γίνουν όσο πιο έγκαιρα γίνεται. Άρα λοιπόν είναι σημαντική η έγκαιρη διάγνωση για να έχει ο ασθενής μας πρόσβαση στα φάρμακα, για να μπει σε ένα πρόγραμμα τακτικής παρακολούθησης από το γιατρό του. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και επιπλέον μέτρα τα οποία μπορούμε να λάβουμε έχοντας ως επίκεντρο πάντα τους ασθενείς μας και κυρίως την ποιότητα της ζωής του. Να ζήσει κάποιος πολύ και να ζήσει καλά. Και αυτό θα γίνει πολλές φορές όχι μόνο από τα φάρμακα τα ειδικά για την ίνωση, αλλά και από την υποστήριξη την κατάλληλη που θα έχει ο ασθενής μας με μια ολιστική φροντίδα. Δεν είναι μόνο το αναπνευστικό του. Πολλές φορές, θυμίζω, μιλάμε για ανθρώπους άνω των 50 και 60 ετών που μπορεί να έχουν και προβλήματα με την καρδιά τους, που μπορεί, όπως είπε ο κ. Τζουβελέκης, να εμφανίσουν στην πρόοδο της νόσου ακόμα και κάποια κακοήθεια
Σας θυμίζω, συνήθως μιλάμε για καπνιστές, ή μπορεί να χρειαστεί να έχουν οξυγόνο στο σπίτι ή οξυγόνο στη βάδιση. Η οξυγονοθεραπεία, όταν χρειάζεται, βοηθάει πολύ την ποιότητα της ζωής των ασθενών μας, βοηθάει, μειώνει τον καρδιαγγειακό κίνδυνο και μπορούμε να προσφέρουμε στους ασθενείς μας μια ολιστική φροντίδα αν βρίσκονται υποτακτική παρακολούθηση σε κατάλληλα κέντρα και αν καταφέρουμε η διάγνωση να γίνει έγκαιρα και να παρέχουμε όσα πιο πολλά μπορούμε, όλα τα όπλα μας για να βελτιώσουμε πραγματικά την ποιότητα της ζωής των ασθενών μας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Κλείνοντας, είμαι πολύ χαρούμενη και εγώ και οι συνάδελφοί μου που σε αυτή την εκδήλωση θα έχουμε εκπροσώπους από τους συλλόγους των ασθενών μας. Για όσους δεν το γνωρίζουν, μπείτε, ψάξτε, έχουμε ένα πανελλήνιο σύλλογο ασθενών για όλα τα πνευμονολογικά νοσήματα που πολύ ωραία δείχνει τους άξονες υποστήριξης των ασθενών μας. Χρειάζονται όλα αυτά για να να επιτύχουμε καλύτερη αντιμετώπιση των αναπνευστικών παθήσεων, ενώ όσον αφορά συγκεκριμένα την πνευμονική νόση για την οποία μιλάμε σήμερα, υπάρχει το europeanlung.org για όποιον είναι χρήστης του διαδικτύου, όπου μπορεί να μπει και να δει τη συμβουλευτική αυτή ομάδα ασθενών με πνευμονική νόση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Φυσικά υπάρχει η μετάφραση, όπως βλέπετε, και στα ελληνικά με οδηγούς υποστήριξης. Μάλιστα να πούμε ότι ο πρόεδρος της ομάδας είναι και Έλληνας. Ενώ φυσικά είμαστε πολύ χαρούμενοι για τον Ελληνικό Σύλλογο Πνευμονικής Σύνοσης της Πνεύμονες Ζωής, που θα μας μιλήσει αργότερα και η αγαπητή εκπρόσωπος που έχουμε. Το μότο και αυτό που πρέπει να θυμούνται όλοι οι ασθενείς μας είναι ότι δεν είναι μόνοι τους. Υπάρχουν και άλλοι ασθενείς σαν και αυτούς, μπορούν να μοιραστούν τα προβλήματά τους, τα άγχη τους, τις απορίες τους. Οπότε νομίζω ότι το μυστικό είναι να μείνουν συνδεδεμένοι οι ασθενείς μας, να μείνουν συνδεδεμένοι με τους αγαπημένους τους, με τους φροντιστές τους, με τους γιατρούς τους, γιατί είμαστε συνοδοιπόροι σε αυτό το ταξίδι και φυσικά με τους συλλόγους ασθενών που θα τους κάνουν σίγουρα να νιώσουν καλύτερα, γιατί ο δρόμος θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι μακρύς. Είναι μακρύς γιατί έχουμε καταφέρει να αυξήσουμε το προσδόκιμο ζωής των ασθενών μας και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Θα κάνουμε όλοι ό,τι μπορούμε για να είναι ο δρόμος μακρύτερος και για να προχωρήσουμε αυτό το μακρύ δρόμο που στην άκρη του τούνελ βλέπουμε φως, χρειάζεται τους σωστούς συνοδοιπόρους. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ και παραμένω στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Βαρσαμίδη για την εξαιρετική ομιλία της, πολύ περιστατωμένη και πλήρης και αρκετά εύληπτη. Νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα κάνω share την οθόνη μου. Νομίζω ότι τη βλέπουν την οθόνη μου τεχνική. Οπότε, εγώ θα σας μιλήσω για τη φαρμακευτική και τη μη φαρμακευτική προσέγγιση. Έγιναν κάποια εισαγωγικά σχόλια από την κυρία Βαρσαμίδη αλλά και από τον κύριο Τζίλα. Ουσιαστικά είμαστε στην ιδιαίτερα ευτυχή θέση αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον τα τελευταία 10 με 11 χρόνια, να έχουμε στη φαρέτρα μας δύο σημαντικά αντινοτικά φάρμακα, την πυρφενιδόνη και την ιτετανίνη, τα οποία, όπως βλέπετε εδώ πέρα από τις καμπύλες επιβίωσης, είναι φάρμακα τα οποία ουσιαστικά διπλασίασαν το προσδόκιμο επιβίωσης. Δηλαδή, εκεί που κάποιος διάβαζε μέσα στο ίντερνετ ότι θα έχει ένα προσδόκιμο επιβίωσης 2 με 3 χρόνια ανεξαρτήτου θεραπείας, τώρα πλέον η πρόγνωση εξαρτάται από τη θεραπεία, η θεραπεία καθυστερεί την εξέλιξη της νόσου και έχουμε πλέον ασθενείς έως και 10 χρόνια που τους παρακολουθούμε για πνευμονική νόση. Φυσικά, όπως και αναφέρθηκε, αλλά εδώ περισσότερο παραστατικά από τις συγκεκριμένες μελέτες, δείχνει τη συγκεκριμένη μελέτη που έχει γίνει στη Γερμανία, δείχνει ότι αν καθυστερήσει η διάγνωση της νόσου, τότε οι ασθενείς έχουν χειρότερη πρόγνωση, ακόμα και εκείνοι οι οποίοι έχουν σχεδόν φυσιολογική σπυρομέτρηση. Άρα λοιπόν έγκαιρη διάγνωση σημαίνει έγκαιρη έναρξη της θεραπείας, έγκαιρη θεραπευτική παρέμβαση, οποιαδήποτε και αν είναι αυτή. Και φυσικά μην ξεχνάμε ότι η ιδιοπαθής πνευμονική ίνωση αλλά και το σύνολο των νοσημάτων με ινωτικές διάμεσες πνευμονοπάθειες, τις δευτεροπαθείς δηλαδή μορφές, θα πρέπει να τις διαχειρίζονται κέντρα αναφοράς. Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος και των υπολείπων ειδικοτήτων, αλλά φυσικά και των πνευμονολόγων, είτε της πρωτοβάθμιας είτε της δευτεροβάθμιας φροντίδας υγείας, αλλά θα πρέπει αυτοί οι ασθενείς, η διάγνωση αλλά και η έναρξη της θεραπείας τους να γίνεται σε συγκεκριμένα κέντρα αναφοράς, συγκεκριμένα θεραπευτικά κέντρα, γιατί αυτό βελτιώνει
τις υπηρεσίες υγείας, βελτιώνει την πρόγνωσή τους και επίσης βελτιώνει και την ποιότητα ζωής τους. Ουσιαστικά, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Ανατολή, στην επιστημονική, θα μπορούσα να το πω, Ανατολή μεγάλων κλινικών μελετών. Τουλάχιστον τα επόμενα 4 με 5 χρόνια θα έχουμε τουλάχιστον 2 με 3 νέα θεραπευτικά όπλα στη φαρέτρα μας. Όπως βλέπετε από το συγκεκριμένο animation, τρέχουν αυτή τη στιγμή 34 κλινικές μελέτες σε παγκόσμιο επίπεδο, αρκετές εξ αυτών και στον ελληνικό χώρο, και είναι σημαντικό να τονίσουμε για ακόμη μια φορά πόσο σημαντικό είναι οι ασθενείς να απευθύνονται σε κέντρα αναφοράς που υπάρχουν σε ολόκληρη την Ελλάδα και τα οποία είναι διαθέσιμα τόσο μέσω του site της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας όσο και μέσω του διαδικτύου, κυρίως γιατί πέρα από τις συγκεκριμένες θεραπείες υπάρχουν αυτή τη στιγμή κλινικές μελέτες πολλών φαρμακευτικών παραγόντων, στις οποίες οι ασθενείς που απευθύνονται στα κέντρα αναφοράς θα έχουν πρόσβαση και στα καινούργια αυτά φάρμακα, πολλά εκ των οποίων φαίνεται να έχουν αρκετά ενθαρρυντικά πρόδρομα αποτελέσματα. Ένα από αυτά τα φάρμακα, το οποίο έχει περάσει αυτή τη στιγμή από φάση 3 κλινικής μελέτης, άρα είναι πολύ ενθαρρυντικά τα αποτελέσματα μέχρι στιγμής, είναι η νεραντομιλάστη, που ουσιαστικά είναι ένα φάρμακο το οποίο καθυστερεί, όπως βλέπετε από τα διαγράμματα αυτά. Οι κουκκίδες αυτές δείχνουν πόσο γρήγορα πέφτει η αναπνευστική λειτουργία, άρα και το προσδόκιμο επιβίωσης σε έναν ασθενή με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, εάν λάβει το φάρμακο, το οποίο είναι από του στόματος ταμπλέτες 2 φορές ημερησίως. Αν λάβει την νεραντομιλάστη, βλέπετε ότι καθυστερεί η εξέλιξη του νόσου, ο ασθενής πηγαίνει καλύτερα και μάλιστα φαίνεται ότι το φάρμακο αυτό έχει ένα πολύ σημαντικό κέρδος, γιατί συνδυάζεται με λιγότερες διάρρειες, λιγότερη τοξικότητα συγκριτικά με άλλα φαρμακευτικά σκευάσματα που έχουμε αυτή τη στιγμή στη φαρέτρα μας, άρα ενδεχομένως και καλύτερη ποιότητα ζωής. Το φάρμακο αυτό αναμένεται να πάρει έγκριση σύντομα, μέσα στους επόμενους 2 με 3 μήνες, από τον EMA και τον FDA, από τον Ευρωπαϊκό και τον Αμερικάνικο Οργανισμό Φαρμάκων, και επίσης αυτή τη στιγμή υπάρχουν και πιλωτικά προγράμματα στα κέντρα αναφοράς, τα οποία μπορούν μέσω μιας αρκετά περίπλοκης, αλλά περίπλοκης κυρίως για τον γιατρό, όχι τόσο για τον ασθενή, διαδικασίας, μέσα από την οποία μπορούν οι ασθενείς να προμηθευτούν το συγκεκριμένο σκεύασμα, το συγκεκριμένο φάρμακο, που φαίνεται να είναι ένα πάρα πολύ ενθαρρυντικό και ελκυστικό νέο φάρμακο. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, όπως η ανασυνδυασμένη πυρφενιδόνη. Ουσιαστικά υπήρχαν ερευνητές οι οποίοι πήραν την πυρφενιδόνη, ένα από τα 2 αντινοτικά φάρμακα που έχουν έγκριση, και το τροποποίησαν κατά τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να έχει λιγότερη τοξικότητα. Θυμίζω ότι η πυρφενιδόνη κάνει γαστροεντερικές διαταραχές, κάνει φωτοευαισθησία. Το φάρμακο αυτό φαίνεται ότι έχει την ίδια αποτελεσματικότητα, αλλά με λιγότερη τοξικότητα αναφορικά με το γαστροεντερικό αλλά και τη φωτοευαισθησία. Αναφέρθηκε προηγουμένως επιγραμματικά, αλλά ίσως λίγο πιο αναλυτικά, πόσο σημαντική είναι η διεπιστημονική προσέγγιση στους ασθενείς με πνευμονική ίνωση και ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, πόσες ειδικότητες συμπεριλαμβάνονται στην αντιμετώπιση αυτών των ασθενών, δεδομένου ότι αυτοί οι ασθενείς έρχονται πακέτο με πολλά συνοδά νοσήματα, όπως είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, όπως είναι το καρδιαγγειακό, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης, όπως είναι η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, η γαστροσοφαγική πανιδρόμηση, η κατάθλιψη, αλλά και φυσικά ο καρκίνος του πνεύμονα. Αναφορικά με κάποια από αυτά τα συνοδά νοσήματα, όπως είναι η πνευμονική υπέρταση, ουσιαστικά τι είναι πνευμονική υπέρταση? Όταν επηρεάζεται το κομμάτι της καρδιάς που επικοινωνεί με τον πνεύμονα, δηλαδή το δεξί κομμάτι της καρδιάς, η δεξιά καρδία, τότε αυτό προσθέτει ένα επιπλέον παράγοντα που επιβαρύνει ακόμα περισσότερο τον ασθενή αναφορικά με τη δύσπνοια και το βήχα. Φάνηκε λοιπόν ότι παρά το γεγονός ότι είχαμε πολλές απογοητεύσεις τα προηγούμενα χρόνια, φάνηκε ότι ένα νεότερο φάρμακο, η σπινόμενη τρεπροστινίλη, να έχει θεραπευτικό αποτέλεσμα σε αυτή την κατηγορία των ασθενών, χωρίς να έχει καθόλου τοξικότητα. Το φάρμακο αυτό είναι ιδιαίτερα ακριβό βέβαια, αλλά ευελπιστούμε στο άμεσο μέλλον να γίνει προσβάσιμο και περισσότερο οικονομικό για τους ασθενείς και φυσικά για το σύστημα υγείας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν φάρμακα για την γαστροσοφαγική πανιδρόμηση, όπως η αναστολή της αντλίας πρωτονίων. Υπάρχουν μελέτες που είναι αμφιλεγόμενες, αλλά υπάρχουν και μελέτες που δείχνουν ότι ενδεχομένως αυτοί οι ασθενείς, κάποια ομάδα μάλλον αυτών των ασθενών, να κερδίζει από την χορήγηση αντιόξινων φαρμάκων.
Μην ξεχνάμε βέβαια ότι υπάρχουν ένα σημαντικό συνοδό νόσημα, συνοσηρότητα, σύντομα για κάποιους, όπως θέλει να το πει κάποιος, αλλά σίγουρα ο βήχας είναι κάτι που ταλαιπωρεί τους ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική νόση, τους περιορίζει την ποιότητα ζωής και σχετίζεται με επιδείνωση της νόσου. Φάρμακα όπως είναι η μορφίνη, αλλά και αγωνιστές των οπιοειδών, όπως είναι η ναμπουλφίνη, φαίνεται να μειώνουν το χρόνιο βήχα. Κάποιοι εξ αυτών αναμένονται στην Ελλάδα σύντομα. Από εκεί και πέρα υπάρχει το οξυγόνο. Οι ασθενείς αυτοί το οξυγόνο είναι φάρμακο και είναι φάρμακο στη φαρέτρα μας έναντι της πνευμονικής ίνωσης, έναντι της υποξυγονεμίας που κάνει η πνευμονική ίνωση, είτε είναι στη διάρκεια της ηρεμίας, της κόπωσης ή ακόμα και κατά τον ύπνο. Άρα ο ρόλος της οξυγονοθεραπείας είναι πάρα πολύ σημαντικός. Εδώ πολύ επιγραμματικά τα πλεονεκτήματα του υγρού αλλά και του φορητού οξυγόνου. Βλέπετε ότι το υγρό οξυγόνο σου δίνει τη δυνατότητα να παρέχει καθαρό οξυγόνο, υψηλής περιεκτικότητας οξυγόνο, να είναι μικρές και ελαφριές, άρα περισσότερο φορητές και φιλικές προς την καθημερινότητα του ασθενού συσκευές, να έχουν αθόρυβη λειτουργία και να έχουν ανεξαρτησία από το ρεύμα. Σημαντικό αυτό, ιδιαίτερα σε περιπτώσεις διακοπής ρεύματος. Ο φορητός συμπυκνωτής οξυγόνου κάνει αυτό ακριβώς, δηλαδή διευκολύνει τη μετακίνηση των ασθενών, τους ενσωματών, τους βοηθάει έτσι ώστε να μην αποκοπούν από την κοινωνία, από την καθημερινότητά τους, άρα αυτό σημαίνει καλύτερη ποιότητα ζωής και τους βοηθάει έτσι να επιτυγχάνουν τις περισσότερες συνιστόμενες ώρες χρήσης οξυγόνου, είτε μέσα στο σπίτι τους, είτε εκτός. Υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια φυσικά, τα οποία πρέπει να πληρούνται έτσι ώστε να συνταγογραφηθεί το οξυγόνο. Πολλοί θα ρωτήσετε αν αυτό αποζημιώνεται. Η Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια έτσι ώστε να αποζημιώνεται το φορητό οξυγόνο. Με όλα τα προβλήματα τα οποία συναντήσαμε, πιστεύω ότι βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό στάδιο αυτή τη στιγμή. Και να κλείσω την παρουσίασή μου με 2-3 slide αναφορικά με τις λοιμώξεις. Ο μεγάλος κίνδυνος και ο απρόβλεπτος παράγοντας αναφορικά με την πρόγνωση της νόσου είναι οι λοιμώξεις. Άρα είναι καθοριστικός ο εμβολιασμός έναντι του ιού της γρίπης, έναντι του κορονοϊού, έναντι του αναπνευστικού συγκητιακού ιού, έναντι του πνευμονιόκοκκου και έναντι του έρπιτος ζωστήρα. Και επίσης πάντα επειδή μιλάμε για την ψυχική υγεία αυτών των ασθενών, αυτή είναι μελέτη που κάναμε και η οποία έδειξε ότι περίπου το 40 με 50% των ασθενών με ιδιοπαθή πνευμονική νόση εμφανίζει κατάθλιψη. Άρα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να προσεγγίζουμε τον ασθενή διεπιστημονικά και αν χρειαστεί οι ασθενείς αυτοί να λαμβάνουν τα καλύτερα δυνατά φάρμακα. Δεν ξεχνάμε την καρδιοαναπνευστική αποκατάσταση, η οποία βελτιώνει πέρα από την ικανότητα για άσκηση και το μυοσκελετικό, αλλά και τη διατροφή αυτών των ασθενών μέσω ειδικών προγραμμάτων, όπου ένας εργοφυσιολόγος συνεργάζεται αρμονικά με έναν πνευμονολόγο, έναν διατροφολόγο, προκειμένου οι ασθενείς αυτοί να έχουν καλύτερη ικανότητα για άσκηση, να μαθαίνουν να αναπνέουν καλύτερα και επίσης να βελτιώνεται και η ψυχολογία τους. Υπάρχουν κέντρα αρκετά στην Ελλάδα, τα οποία έχουν καρδιοαναπνευστική αποκατάσταση, οπότε απευθυνθείτε σε αυτά. Τέλος, μην ξεχνάμε ότι υπάρχει μεταμόσχευση πνεύμονα. Δεν μπορώ να πω πολλά, δεδομένου ότι υπάρχουν πιο ειδήμονες από εμένα, όπως είναι ο κύριος Τσαγκάρης στο Αττικό, ο οποίος έχει καταβάλει μια τεράστια προσπάθεια έτσι ώστε να καταστήσει εφικτή στην Ελλάδα τη μεταμόσχευση πνεύμονα, δεδομένου ότι υπάρχει τεράστια ένδυα μοσχευμάτων. Η Ελλάδα είναι ουραγός στην παροχή μοσχευμάτων για το πνεύμονα, αλλά βλέπετε ότι τα περισσότερα μοσχεύματα από το 20 μέχρι το 23 τα έλαβαν ασθενείς με πνευμονική ίνωση και εδώ να τονίσουμε την πολύ μεγάλη συνεισφορά των κέντρων αναφοράς. Βλέπετε ότι οι ασθενείς με πνευμονική ίνωση έχουν μια πολύ καλή παρακολούθηση στα κέντρα αναφοράς σε συνεργασία με τις υπόλοιπες βαθμίδες υγείας, έτσι ώστε αυτοί οι ασθενείς να παραπέμπονται εγκαίρως στο κέντρο μεταμόσχευσης πνεύμονα. Κλείνω με αυτό το slide. Εδώ είμαι στο Μόντρεαλ, στο συνέδριο για την πνευμονική ίνωση, όπου ουσιαστικά ο μήνας στην Αμερική, ο μήνας για την πνευμονική ίνωση είναι ο Σεπτέμβριος. Εδώ βάζουμε μια περούκα για να δείξουμε την μπλε περούκα, για να δείξουμε την συνεισφορά μας, αλλά και την συμπαράστασή μας στους ασθενείς με πνευμονική ίνωση. Kiss IPF Goodbye. Αυτό το οποίο τονίζω πάντα είναι ότι οι ασθενείς δεν πρέπει να ζουν μόνο περισσότερο, αλλά κυρίως καλύτερα και θα πρέπει πάντα να αντιλαμβανόμαστε αυτό που έλεγε και ο Καζαντζάκης, ότι ο άνθρωπος όταν νιώθει πόνο είναι ζωντανός, αλλά όταν νιώθει τον πόνο του άλλου, τότε είναι άνθρωπος. Εμείς οι γιατροί προσπαθούμε να είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι και να βάζουμε στο κέντρο της βασικής έρευνας, της κλινικής έρευνας, της επιστήμης,
την απάντηση γιατί κάνουμε ιατρική, στο μεγάλο γιατί τον ίδιο τον ασθενή. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και είμαι ανοιχτός σε ερωτήσεις στο τέλος των παρουσιάσεων. Θα διακόψω την κοινή χρήση και αν με ακούει το τεχνικό επιτελείο, ναι, θα προλογίσω τώρα την κυρία Σταμούλη, η οποία είναι πρόεδρος του Συλλόγου Ανάσα. Μας είπε 2 λόγια πάρα πολύ καλά η κυρία Βασαρμίδη για το Σύλλογο Ανάσα. Νομίζω η κυρία Σταμούλη, η οποία ζει με πνευμονική ίνωση, θα μας τα πει ακόμα καλύτερα. Την ευχαριστούμε που είναι εδώ. Άλλωστε, η ασθενής είναι ο λόγος για τον οποίο υπάρχουμε και είναι ο λόγος για τον οποίο παλεύουμε καθημερινά. Κυρία Σταμούλη. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία για το γεγονός ότι προσκληθήκαμε σε αυτήν εξαιρετική δικτυακή εκδήλωση για ευαισθητοποίηση και ενημέρωση των ασθενών και του κοινού για την πνευμονική ίνωση. Ο Σύλλογος Ανάσα, το οποίο βέβαια δεν είμαι πρόεδρος, συγγνώμη, είναι ο Δημήτρης ο Κοντοπίδης, αλλά εγώ είμαι υπεύθυνη των μελών. Ο Σύλλογος Ανάσα είναι ένα δημιούργημα με στρατηγικό εταίρο την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία και εκείνο το οποίο ο Πανελλήνιος αυτός Σύλλογος Ασθενών ασχολείται με πνευμονολογικά νοσήματα, και ο στόχος ο οποίος έχουμε είναι να βλέπουμε τα οριζόντια προβλήματα τα οποία διατρέχουν όλες τις πνευμονολογικές ασθένειες. Εγώ, σαν Ελένη Σταμούλη, είμαι μία ασθενής με πνευμονική ίνωση κύρια. Είμαι φυσικά στην Ανάσα και είμαι υπεύθυνη των ομάδων εργασίας των ασθενών. Όλο το κομμάτι της Ανάσας, το διοικητικό του σκέλος, είμαστε πολύ ενεργοί στο κομμάτι του ELF και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και φυσικά είμαι και μέλος του Συλλόγου Ασθενών με Πνευμονική Ίνωση Πνεύμονες Ζωής. Σήμερα όμως μιλάμε για την πνευμονική ίνωση και η πνευμονική ίνωση είναι μία ασθένεια η οποία έρχεται πολύ ξαφνικά. Και ρωτώντας κάθε ασθενή για το τι είναι, κάθε ασθενή που ζει με πνευμονική ίνωση, θα σου πει μία ιστορία η οποία έχει ένα πολύ έντονο συναισθηματικό φορτίο. Έχουν ιστορίες οι οποίες είναι από τα βάθη των πνευμόνων, όπως λέει ο τίτλος της ομιλίας μου, και από τα βάθη της καρδιάς μου, θα έλεγα εγώ στη συνέχεια. Πραγματικά αξίζει τον κόπο οι γιατροί μας να ακούνε την προσωπική ιστορία του καθενός μας, γιατί η προσωπική ιστορία του καθενός καθορίζει και το πλαίσιο μέσα στο οποίο αναπτύσσεται και εξελίσσεται η ασθένεια. Η πορεία της ασθένειας ξεκινά τελείως ξαφνικά. Είναι κάτι το οποίο είναι σοκαριστική η έναρξή της και η διάγνωσή της. Μία αξονική τομογραφία μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Έρχεσαι σε επαφή ή έρχεσαι αντιμέτωπος με μία διάγνωση που σου κόβει πραγματικά την ανάσα και πολλοί από τους ασθενείς δεν ξέρουν και τι είναι αυτό το οποίο ακούνε. Τι είναι αυτή η πνευμονική ίνωση που δεν μπορείς ούτε καν να προφέρεις το όνομά της σαν ασθένεια. Όμως καθώς εξελίσσεται η πορεία της ενημέρωσής σου στη διάγνωση, πραγματικά καταλαβαίνεις σε βάθος ότι η ανάσα πραγματικά δεν είναι αυτονόητη από εδώ και πέρα και ότι είναι κάτι το οποίο θα το έχεις και θα σε συνοδεύει από εδώ και πέρα τη ζωή σου. Κάθε άνθρωπος λοιπόν έχει μια δική του δραματική εμπειρία σε σχέση με τη διάγνωση και η διάγνωση είναι το πιο τραυματικό κομμάτι από την όλη διαδικασία. Η προσωπική μου εμπειρία σαν ασθενής με πνευμονική ίνωση ήταν εξαιρετικά τραυματική. Διαγνώστηκα με πνευμονική ίνωση το 2019. Όταν ανακοινώθηκε ότι έχω πνευμονική ίνωση, ήταν κάτι το οποίο έκανε τη γη να φύγει κάτω από τα πόδια μου πραγματικά, γιατί ήξερα πάρα πολύ καλά την ασθένεια, ήξερα τι είναι αυτό που έχω να αντιμετωπίσω. Ακριβώς πριν 10 χρόνια είχα χάσει τη μητέρα μου από την συγκεκριμένη ασθένεια. Είχα περάσει μαζί της όλο το ταξίδι της νόσου και το ταξίδι της απώλειας. Δεν είχα ακόμα συνέλθει από αυτό και ξαφνικά έπρεπε να αλλάξω το ρόλο και από φροντιστής να γίνω η ίδια ασθενής
στην ίδια ασθένεια την οποία την είδα στη χειρότερη της μορφή. Στην πραγματικότητα, όταν ξεκίνησα την ασθένεια με τη διάγνωση, είχα 2 ενώσεις. Τη μία ένωση της μητέρας μου, στο τελικό της στάδιο, γιατί αυτό ήταν που είχε μείνει στο μυαλό μου και στην ψυχή μου, και τη δική μου σε μια αρκετά εκτεταμένη κατάσταση, και τα οποία έπρεπε να τα αντιμετωπίσουμε, να τα αντιμετωπίσω και τα 2 και να μπορέσω να τα διαχειριστώ. Οπότε έτσι ξαφνικά η ζωή έρχεται και ανατρέπει τα πάντα, και πρέπει να μάθεις να ζεις με τη συγκεκριμένη ασθένεια, πρέπει να καταλάβεις πώς θα το διαχειριστείς και πώς θα ζήσεις με αυτή την ασθένεια. Έχεις να κάνεις με μια ασθένεια που, όπως είπανε και οι πιο πολλοί προλαλήσαντες που είναι πολύ πιο ειδικοί σε σχέση με τα data και με τα δεδομένα τα επιστημονικά, σαν ασθενής, εκείνο που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι μια ασθένεια η οποία έχει προοδευτικά επιδεινούμενα συμπτώματα και συνοσυρότητες. Έχεις μια καθημερινή επιβάρυνση από τα συμπτώματα, δύσπνοια, κούραση, βήχα, εξάντληση, και όλα αυτά εδώ δημιουργούν μια διαφορετική κατάσταση, μια διαφορετική καθημερινή κατάσταση. Ξαφνικά μια σκάλα γίνεται ένα βουνό ολόκληρο. Έρχεσαι λοιπόν μέσα σε αυτό εδώ το πλαίσιο αυτών των συμπτωμάτων, έρχεσαι αντιμέτωπος με απώλειες και με επιβεβλημένες αλλαγές στην καθημερινότητά σου. Οι απώλειες είναι πραγματικά εξαιρετικά σημαντικές, και η πρώτη απώλεια είναι ότι χάνεις καταρχήν την υγεία σου, η οποία είναι, για την οποία μπορεί να μην το συνειδητοποιείς εκείνη τη στιγμή, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό, και πραγματικά θρηνείς για αυτή τη μεγάλη απώλεια χωρίς να το καταλαβαίνεις. Και όλες αυτές οι απώλειες τις οποίες έχεις, η απώλεια της καθημερινότητάς σου, η απώλεια της δυνατότητάς σου για μετακίνηση, η απώλεια της δουλειάς σου πιθανόν, του εισοδήματός σου, η απώλεια ή η επιβεβλημένη συνταξιοδότηση που γίνεται σε πολλούς από εμάς, όπως και σε μένα, που αναγκάστηκα να συνταξιοδοτηθώ στα 56 μου χρόνια. Όλα αυτά λοιπόν έρχονται και επιβαρύνουν ψυχολογικά εξαιρετικά τον ασθενή. Έχεις μία ψυχολογική επιβάρυνση και μία διακίνηση και πολλά συναισθήματα, όπως είναι ο φόβος, η θλίψη, το άγχος, η αβεβαιότητα, η ματαιότητα πολλές φορές, η απόγνωση, η κατάθλιψη είναι μόνιμη συνοδοιπόρο ασθενών με πνευμονική ίνωση. Αλλά εκείνη τη στιγμή που όλα είναι μαύρα και είναι και τα πρώτα σημάδια τα οποία έχεις μετά τη διάγνωσή σου στο κοντινό διάστημα στη διάγνωση, εκείνη τη στιγμή πρέπει να κάνεις ένα βήμα πίσω και πρέπει πραγματικά να δεις τι μπορείς να κάνεις, πρέπει να αντλήσεις δυνάμεις εσωτερικά μέσα από τον εαυτό σου και από τους ανθρώπους γύρω σου, και πρέπει να καταλάβεις ότι πρέπει να παλέψεις. Έτσι κι αλλιώς οι σπάνιες ασθένειες, όπως βλέπω και όλους τους ασθενείς γύρω μου και με τους οποίους συναναστρέφομαι, οι σπάνιες ασθένειες τελικά στοχεύουν σε σπάνιους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν πρέπει να καταλάβεις ότι πρέπει να δεις τι μπορεί να κάνεις, πού υπάρχει ελπίδα και προοπτική, όχι αν υπάρχει ελπίδα, πού υπάρχει ελπίδα και προοπτική, και εκείνο που σίγουρα θα βοηθάει πάρα πολύ τους ασθενείς είναι να επαναπροτεραιοποιήσουν τη ζωή τους. Μπορεί τα πράγματα να μην έχουν έρθει έτσι όπως σχεδιάζαμε να έρθουν, αλλά όμως η ζωή έχει πάρα πολλά να προσφέρει, και εκείνο που μας χρειάζεται είναι να κάνουμε αναζήτηση λύσεων και να βρούμε εναλλακτικές. Και οι εναλλακτικές οι οποίες έχουμε μπροστά μας είναι να κάνουμε ανάπτυξη τόσο προσεκτική όσο και συλλογική. Πρέπει να παλέψουμε για την ανάσα μας. Και για να παλέψουμε για την ανάσα μας, για να παλέψουμε για τη ζωή μας, θα πρέπει να μάθουμε για την ασθένεια. Η ασθένεια την οποία έχουμε χρειάζεται μεγάλη φροντίδα, και χαίρομαι πάρα πολύ που άκουσα όλους τους προλαλήσαντες να μιλάνε για μια ασθένεια η οποία είναι απαιτεί ολιστική προσέγγιση και φυσικά πολυεπιστημονική. Η γνώση λοιπόν είναι ζωή και είναι ανάσα, και πρέπει να εκπαιδευτούμε στο διαχείριση της ασθένειας. Δεν είναι μόνο να γνωρίζουμε την ασθένειά μας, πρέπει να μάθουμε να αυτοδιαχειριζόμαστε και την ασθένειά μας. Και όταν λέμε αυτοδιαχείριση της ασθένειας, πρέπει να μπορούμε να παρατηρούμε τον εαυτό μας, πρέπει να μάθουμε τεχνικές
για να αντιμετωπίζουμε τα συμπτώματα της ασθένειας. Πρέπει να μάθουμε τεχνικές αναπνοών για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τη δύσπνοια, να μάθουμε τεχνικές διαχείρισης άγχους για να καταστέλουμε την κατάσταση άγχους και στρες στην οποία βρισκόμαστε πάρα πολύ συχνά, να δούμε και να αναζητήσουμε, να βρούμε γνώση και να αναζητήσουμε πληροφορίες για το πώς μπορούμε να μειώσουμε τα συμπτώματα των φαρμάκων, τα οποία είναι πολλές φορές πολύ δύσκολο για τους ασθενείς. Και φυσικά να συμμετέχουμε σε συλλόγους ασθενών, γιατί όλα αυτά μέσα από αυτούς τους συλλόγους θα μαθαίνουμε, να διαβάζουμε και να μαθαίνουμε από συγκεκριμένες πηγές, οι οποίες είναι έγκυρες πηγές. Φυσικά πρέπει να ξέρουμε όλοι εμείς, και το λένε και οι γιατροί μας, και είναι και πολύ σημαντικό για την ολιστική και πολυεπιστημονική προσέγγιση, η οποία είναι μία προσέγγιση όπου πέρα από τη φαρμακευτική αγωγή μπορούμε να έχουμε φροντίδα σε επίπεδο αποκατάσταση, σε επίπεδο πολυεπιστημονικών δυνατοτήτων. Τώρα, όσον αφορά το μεγαλύτερο κομμάτι βάρους που έρχεται από την ψυχολογική υποστήριξη, που είναι η ψυχολογική κατάσταση των ασθενών, το αναφέρατε και οι τρεις προλαλήσαντες γιατροί μας, είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι της ψυχολογικής υποστήριξης και φροντίδας. Εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να γιατρέψουμε τους πνεύμονες αν δεν γιατρέψουμε την ψυχή και το μυαλό. Εκείνο το οποίο μας χρειάζεται είναι ένας πολύ καλά ή πολύ ισορροπημένα ψυχολογικά ασθενής, για να μπορέσει να κάνει όλα τα υπόλοιπα, για να μπορέσει να παραμείνει δραστήριος και να συμμετέχει σε προγράμματα αποκατάστασης, να παραμείνει δραστήριος με φυσική δραστηριότητα στην καθημερινότητά του. Και φυσικά όλα αυτά εδώ δεν είναι δεδομένα στη χώρα μας. Πάρα πολλά είναι αυτά τα οποία λέμε, πάρα πολλά είναι αυτά τα οποία χρειαζόμαστε σαν ασθενείς, αλλά όμως αυτά δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει ολιστική προσέγγιση. Ο ασθενής θα πρέπει να τη δημιουργήσει αυτό στην ολιστική προσέγγιση. Θα πρέπει να δημιουργήσει την ομάδα του για να μπορεί να καλύψει όλες αυτές τις ανάγκες. Έτσι λοιπόν θα πρέπει σαν ασθενείς, σαν σύλλογοι, να διεκδικήσουμε σε ενιαίο μέτωπο πράγματα τα οποία αφορούν την ποιότητα της υγείας και της ζωής μας. Πρέπει να διεκδικήσουμε αύξηση χρηματοδότησης, ισότιμη πρόσβαση ασθενών στα φάρμακα και στις θεραπείες. Υπάρχουν προβλήματα στην Ελλάδα και με βάση την ίδια την γεωγραφική δομή της χώρας μας. Η παρηγορητική φροντίδα, η οποία είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε στο εξωτερικό και το οποίο δεν το έχουμε καθόλου εδώ. Και σίγουρα θα πρέπει, το ανέφερε και η κυρία Βαστραμίδη και είναι πολύ σημαντικό, είναι η εκπαίδευση των γιατρών μας, των γενικών γιατρών μας, στην αναγνώριση της πνευμονικής σύνοσης, για να μην έχουμε καθυστερημένες διαγνώσεις, να ενισχυθεί η έρευνα, και πολύ χαίρομαι για όλα αυτά τα οποία άκουσα και για τα νέα φάρμακα. Για τη μεταμόσχευση πνευμόνων πρέπει να μάθουμε σαν ασθενείς. Δεν είναι θεραπεία η μεταμόσχευση των πνευμόνων, αλλά είναι μια δεύτερη ευκαιρία που είναι εξαιρετικά σημαντική για όλους μας. Και θα πρέπει να υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα προληπτικών εξετάσεων για τα παιδιά μας. Γιατί το να έχεις πνευμονική ίνωση, αν αυτή είναι οικογενής ή δεν είναι οικογενής, αν έχει κάποια χαρακτηριστικά γενετικά, δεν το ξέρει κανένας. Άρα, ας υπάρξει ένα πρωτόκολλο να μπορούν να εξεταστούν οι δικοί μας άνθρωποι, η οικογένειά μας. Και το πιο βασικό, και τελειώνοντας, ένα από τα βασικά πράγματα, και αυτό το οποίο αναφέρθηκε και είναι αυτή η ασθενοκεντρική προσέγγιση που έγινε και από τους τρεις γιατρούς μας, είναι ανάγκη συνεργασίας γιατρών ασθενών, να γίνει συμπερίληψη των απόψεων και της φωνής των ασθενών στο κομμάτι της παρακολούθησης ή της πορείας της ασθένειας. Έτσι λοιπόν η φωνή των ασθενών, η φωνή μας, μπορεί να γίνει γέφυρα ανάμεσα στα επιστημονικά αποτελέσματα και στην πραγματική ζωή. Ένα στιθοσκόπιο ακούει τους πνεύμονες. Αν ακούσουμε όμως τους ασθενείς, θα κατανοήσουμε τον πραγματικό αντίκτυπο της πνευμονικής σύνοσης στον ασθενή. Και τέλος, τελειώνοντας, θα ήθελα να πω ότι περιμένουμε με πολύ μεγάλη ανυπομονησία αυτά τα καινούργια φάρμακα, τα οποία θα μπορέσουν να σταματήσουν
αυτή την ασθένεια η οποία χαρακώνει τους πνεύμονές μας και θα δώσει τη δυνατότητα στους πνεύμονές μας να αναζωογονηθούν και να ζήσουν ξανά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Σταμούλη. Εξαιρετικά εμπεριστατωμένη η ομιλία της. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις και για λόγω συντομίας χρόνου θα πρέπει να προχωρήσουμε το πρόγραμμα, γιατί και όλα αυτά είναι ενδιαφέροντα, εντούτοις έχουμε χάσει λίγο το χρόνο. Θα προχωρήσουμε με την κυρία Θάνου, η οποία θα μας μιλήσει για το πώς ένας φροντιστής υγείας αναζητά ελπίδα για επούλωση και για το πώς τι αντίκτυπο έχει η νόσος στους φροντιστές υγείας, στους συγγενείς των ασθενών με πνευμονική ίνωση. Κυρία Θάνου, που σας ανέφερα και προηγουμένως, είναι πλέον πρόεδρος των ασθενών με πνευμονική ίνωση. Κυρία Θάνου, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε καθηγητά. Ονομάζομαι Μαρία Θάνου και έχω την τιμή να είμαι η πρόεδρος του Ελληνικού Συλλόγου Πνευμονικής Ίνωσης Πνεύμονες Ζωής, του μοναδικού φορέα στην Ελλάδα που ασχολείται αποκλειστικά και μόνο με την πνευμονική ίνωση και εκπροσωπεί τη χώρα μας σε ευρωπαϊκά όργανα, δίνοντας έτσι φωνή, στήριξη και προοπτική στους ασθενείς, αλλά και στις οικογένειές τους. Σήμερα όμως δεν σας μιλώ εδώ μόνο σαν πρόεδρος, σας μιλώ ως κόρη, ως φροντίστρια, ως ένας άνθρωπος που βίωσε την πνευμονική ίνωση μέσα στο ίδιο του το σπίτι, που άκουγε την πρώτη βραχνή ανάσα, που είδε το βλέμμα της μητέρας του να ψάχνει απαντήσεις και να μην τις βρίσκει. Η μητέρα μου διαγνώστηκε καθυστερημένα, όπως τόσοι άλλοι ασθενείς, κυρίως στην επαρχία. Εκεί που η εξειδίκευση είναι περιορισμένη. Εκεί που ο χρόνιος βήχας ή η δύσπνοια ή η κόπωση λέγονται άγχος, αλλεργία, βροχίτιδα ή δεν είναι τίποτα, βρε παιδί μου, και τελικά ήταν κάτι. Κάθε μέρα που περνάει λοιπόν χωρίς σωστή διάγνωση δεν είναι ένας απλός χρόνος. Είναι απώλεια ζωής. Η πνευμονική ίνωση δεν είναι μόνο μία διάγνωση. Είναι ένας μακρύς σιωπηλός αποχωρισμός από την καθημερινότητα, την ανεξαρτησία, αλλά και την ελευθερία της αναπνοής. Και το πιο σκληρό είναι ότι οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν καν τι είναι. Όμως πίσω από κάθε περίπτωση δεν υπάρχει μόνο ένας ασθενής, υπάρχει μια ολόκληρη οικογένεια που παλεύει. Γονείς, σύντροφοι, παιδιά, αδέλφια, φίλοι. Η σιωπηλή δύναμη πίσω από κάθε αναπνοή που γίνεται δύσκολη, πίσω από κάθε φόβο που σιγά σιγά γίνεται αποδοχή και κάθε απελπισία που μετατρέπεται σε ελπίδα. Ένας φροντιστής λοιπόν ξαγρυπνά. Είναι ένας άνθρωπος που πονά σιωπηλά, που στηρίζει, που ανησυχεί, που συχνά λυγίζει και λυγίζει μόνος του. Ο σύλλογος μας λοιπόν δεν είναι απλά μια δομή, είναι μια αγκαλιά για ασθενείς και για φροντιστές. Είναι εδώ για να απαντήσει, να καθοδηγήσει, να ενώσει και να δυναμώσει. Κανένας ασθενής ή φροντιστής δεν πρέπει να περνά αυτή τη διαδρομή μόνος του. Γι' αυτό εδώ και 10 χρόνια δημιουργήσαμε τον Ελληνικό Σύλλογο Πνευμονικής Ίνωσης Πνεύμονες Ζωής. Ξεκινήσαμε λίγοι, χωρίς υποστήριξη, με μόνο μας όπλο την πίστη ότι κανείς δεν πρέπει να μένει μόνος. Σήμερα είμαστε εκατοντάδες, μια κοινότητα που δεν επιτρέπει να γίνει η ασθένεια σιωπή. Τι κάνουμε? Παρέχουμε εβδομαδιαίες συνεδρίες ψυχολογικής στήριξης ασθενών και φροντιστών, γιατί η ψυχή, όπως είπαν και οι γιατροί, πονάει όσο και το σώμα. Προσφέρουμε συνεδρίες για αναπνευστική άσκηση για να ενισχύσουν το σώμα αλλά και την αυτοπεποίθηση των ασθενών. Διανέμουμε φορητά οξυγόνα σε σπίτια, ώστε οι ασθενείς μας να μπορούν να ξαναβγούν στον ήλιο, να πάνε μια βόλτα, να νιώσουν άνθρωποι. Κάνουμε διαδικτυακές συναντήσεις και καλούμε όλα τα μέλη μας ώστε να μιλάνε μεταξύ τους, να ανταλλάσσουν τους προβληματισμούς τους και να νιώθουν ότι δεν είναι μόνοι. Και τώρα ετοιμάζουμε την πρώτη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης, ένα χέρι βοήθειας, κάθε ώρα, κάθε στιγμή για ασθενή, για φροντιστή, αλλά και για ανθρώπους που έχουν χάσει τους αγαπημένους τους. Αυτά είναι ανάσες και είναι ανάσες ελπίδες. Ο ρόλος μας, λοιπόν, είναι μια γέφυρα.
ανάμεσα από τον ασθενή και το σύστημα, ανάμεσα από το φροντιστή και τον ασθενή, ανάμεσα από το φόβο και την ελπίδα. Γνωρίζουμε, θα ήθελα σήμερα με σεβασμό να απευθυνθώ σε εσάς τους γιατρούς που βρίσκεστε εδώ πέρα. Γνωρίζουμε πόσο δύσκολη είναι η δουλειά σας. Γνωρίζουμε την πίεση, τις αποφάσεις, την ευθύνη που κουβαλάτε. Όμως σας παρακαλούμε, μην ξεχνάτε ότι απέναντί σας δεν είναι ένας αριθμός ιατρικού φακέλου, μία δύσπνοια, μία σπυρομέτρηση, μία αξονική, αλλά είναι ένας άνθρωπος και ένας φροντιστής του δίπλα. Με φόβο, με ανάγκη, αλλά με αξιοπρέπεια. Η ενσυναίσθηση που δείχνετε δεν είναι πολυτέλεια, είναι μέρος της θεραπείας και μάλιστα το μεγαλύτερο. Και εσείς, αγαπητοί δημοσιογράφοι που είστε σήμερα μαζί μας, έχετε μια μοναδική δύναμη, τη δύναμη της φωνής, τη δύναμη της πληροφόρησης και της ευαισθητοποίησης. Σας ζητώ λοιπόν να γίνετε οι πραγματικοί κήρυκες για τους ανθρώπους που ζουν με την πνευμονική είνωση, να μεταδώσετε όχι μόνο τα ιατρικά δεδομένα, αλλά και τις ανθρώπινες ιστορίες πίσω από την νόσο. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι η πνευμονική είνωση δεν είναι μια ατομική μάχη, είναι συλλογική ευθύνη. Είναι αυτό που χτίζουμε μαζί κάθε μέρα. Η ενσυναίσθηση, αυτή η λέξη που μοιάζει απλή, είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας μας. Όσο πιο πολύ την έχουμε, τόσο πιο ανθρώπινοι γινόμαστε. Όσο πιο πολύ τη δείχνετε με την παρουσία σας όλοι σας εδώ, τόσο πιο σίγουροι νιώθουμε κι εμείς ότι δεν είμαστε μόνοι. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστώ για την τιμή της πρόσκλησης. Ευχαριστώ τους γιατρούς που δίνουν καθημερινά τη μάχη μέσα και έξω από τα νοσοκομεία. Τους ασθενείς και τους φροντιστές μας που δεν το βάζουν κάτω. Τους εθελοντές μας που δίνουν το είναι τους χωρίς να τους το ζητάμε. Και όλους εσάς που μας ακούτε και μας ενισχύετε. Γιατί μια φιλάνθρωπη κοινωνία είναι μια πολιτισμένη κοινωνία. Και μαζί μπορούμε να κάνουμε πράξη, να ευαισθητοποιήσουμε τους συνανθρώπους μας. Πριν πω το τελευταίο ευχαριστώ, θα ήθελα να πω ότι αυτή την ομιλία την αφιερώνω στη μητέρα μου, που την έχασα πριν από 3 μήνες, μετά από την άνηση μάχη 4,5 ετών με την πνευμονική είνωση, αλλά και σε όλους τους ανθρώπους του συλλόγου μας που δεν μπορούν σήμερα να μας μιλήσουν. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Θάνο. Εμείς ευχαριστούμε για όσα είπατε, για όλη την έμπνευση, όλα τα κίνητρα τα οποία μας δίνετε, τόσο σε εμάς, όσο σαν θεράποντες ιατρούς, όσο και στους φροντιστές των ασθενών με πνευμονική είνωση και φυσικά και στους ίδιους ασθενείς. Είναι σημαντικό αυτά τα οποία τονίσατε τόσο εσείς όσο και η κυρία Σταμούλη, ότι ο ασθενής με πνευμονική είνωση δεν είναι μόνος, δεν θα πρέπει να είναι μόνος, θα πρέπει να εντάσσεται στους συλλόγους ασθενών, ειδικά στο Σύλλογο Ασθενών με Πνευμονική Είνωση, που όπως είπατε είναι ο μοναδικός σύλλογος που εστιάζει πάνω στην πνευμονική είνωση και που έχει προσφέρει πάρα πολλά στην εδώ και 10 χρόνια. Στην εξωστρέφεια, στην κοινωνική εξωστρέφεια αυτής της νόσου και σε αυτό το οποίο εγώ αποκαλώ εγγραμματοσύνη υγείας. Είναι σημαντικό οι ασθενείς με πνευμονική είνωση αλλά και με οποιαδήποτε άλλη ασθένεια να αποκτήσουν εγγραμματοσύνη υγείας, έτσι ώστε να μπορούν να αξιολογήσουν τα συμπτώματά τους, να πάνε έγκαιρα στο γιατρό και να τύχουν τις καλύτερες δυνατής αντιμετώπισης. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις οι οποίες έχουν απαντηθεί μέσω του Facebook γραπτός, τουλάχιστον από όσο βλέπω, και από την κυρία Βασαμίδη και από τον κύριο Τζίλα και από εμένα. Βλέπω εδώ, βλέπω κάποιες ερωτήσεις. Τώρα, αν υπάρχει κληρονομικότητα στην πνευμονική είνωση, κυρία Βασαμίδη, νομίζω απαντήσατε, αλλά είναι μια ερώτηση που ακούμε όλο και περισσότερο συχνά από τους ασθενείς μας και ορθώς νομίζω, γιατί και εμείς έχουμε περισσότερα δεδομένα, οπότε ψάχνοντας κανείς στο ίντερνετ ή ακούγοντας ενδεχομένως συναδέλφους, αρχίζει να σκέφτεται όλο και πιο πολύ το κομμάτι της κληρονομικότητας. Σίγουρα γνωρίζουμε πολύ περισσότερα από όσο γνωρίζαμε 10 χρόνια πριν. Νομίζω όμως ότι χρειάζονται λίγα χρόνια ακόμα για να πούμε ότι θα προχωρήσουμε σε περαιτέρω έλεγχο. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν υπάρχει κάποιο εργαστήριο γενετικού ελέγχου που μπορεί να πάει κάποιος να κάνει εξέταση και καλό θα είναι και ο γιατρός αναλόγως το οικογενειακό ιστορικό που υπάρχει να δίνει την κατάλληλη κατεύθυνση, ούτως ώστε να μην υπάρχει και το άγχος
σε κάποιες περιπτώσεις που δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για κληρονομικότητα. Επομένως, στη συζήτηση με τον γιατρό μας, αν υπάρχει ισχυρό οικογενειακό ιστορικό, όντως καλό θα είναι να ελεγχθούν άτομα στην οικογένεια από περίπου 40-45 ετών και πάνω, ειδικά αν υπάρχει καπνιστική συνήθεια ή κάποια συμπτώματα. Δεν χρειάζεται να υπάρχει πανικός για νέους ασθενείς, εννοώ νεότερους σε ηλικία. Οπότε είναι εξατομικευμένη αυτή τη στιγμή η οδηγία που δίνουμε στους ασθενείς με συγγενείς με πνευμονική είνωση και για να λύσουμε την απορία δεν υπάρχει κάποιο εργαστήριο που μπορούμε να πάμε να κάνουμε κάποιο γενετικό έλεγχο αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει το λεγόμενο fibrosis gene, δηλαδή γονίδιο της ίνωσης, όπως είναι η κυστική ίνωση. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Δεν είναι κυστική ίνωση, δεν έχει την ίδια διεισδυτικότητα, αλλά σίγουρα υπάρχει μια κληρονομικότητα την οποία... Σίγουρα υπάρχει. Το μέλλον θα το δούμε, θα είμαστε εδώ, όταν έχουμε νεότερα δεδομένα, θα τα επικοινωνήσουμε και θα τα γνωρίσει και ο κόσμος. Για τον κύριο Τζίλα, φαντάζομαι είναι μια ερώτηση, νομίζω ότι αυτός πρέπει να την απαντήσει. Καλησπέρα, γιατρέ. Τι προκαλεί την πνευμονική ίνωση? Υπάρχει και ένα δεύτερο σκέλος που απαντήθηκε, αν είναι κληρονομική. Κύριε Τζίλα, αν θέλετε να έτσι... Νομίζω ήδη έχεις απαντήσει, Αργύρη. Δηλαδή είναι όταν δεν βρίσκουμε καμία προφανή αιτία και κάποιος πληρεί το αντίστοιχο φαινότυπο που λέμε, δηλαδή είναι πάνω από τα 60 έτη συνήθως σε άντρες, όχι απαραίτητα βέβαια σε άντρες, τότε αν δεν βρούμε εμφανή αιτία, τότε το χαρακτηρίζουμε ιδιοπαθή ίνωση. Αλλιώς τα βασικά τα οποία σκεφτόμαστε είναι μήπως υπάρχει κάποιο υποκείμενο αυτοάνωσο στο νόσημα και εκεί προχώμαστε σε στενή επικοινωνία με τους ρευματολόγους. Μήπως είναι κάτι στο περιβάλλον το οποίο εισπνέει, το οποίο μπορεί να είναι κάτι το οποίο φαίνεται αρκετά αθώο, όπως για παράδειγμα τα πουλάκια, καναρινάκια, παπαγαλάκια, περιστεράκια κτλ. Μπορεί να είναι επαγγελματική έκθεση, κάποιος για παράδειγμα που δούλευε σε πλοίωση αμίαντο. Φάρμακα κάποιες φορές μπορεί να προκαλέσουν πνευμονική ίνωση και αυτό που θα ήθελα επίσης να τονίσω πάρα πολύ είναι παρόλο που δεν υπάρχει σχέση αιτίου με αιτιατό με το κάπνισμα, είναι κάτι το οποίο πραγματικά δεν έχει διερευνηθεί τόσο πολύ. Μπορεί να σχετίζεται και άμεσα με την ίνωση, πιο άμεσα από ό,τι νομίζουμε, απλά επειδή συνήθως είναι δύσκολο να μελετηθεί εξατομικευμένη, ίσως γι' αυτό, παρόλο που οι ειδικοί πάντα το τονίζουν, ίσως δεν έχει τονιστεί τόσο πολύ όσο θα έπρεπε. Ότι ακόμα και το κάπνισμα, που φύγεται πάρα πολύ το κάπνισμα και ευκαιρία και συγγνώμη για τη μακρηγορία μου, και το άτμισμα είναι πολύ νωρίς ακόμα. Μην το εμπιστεύεστε. Το ότι μάλλον είναι πιο ασφαλές δεν σημαίνει ότι είναι απόλυτα ασφαλές. Οπότε μην εμπιστεύετε σχετικά με το τι μπορεί να κάνει και το άτμισμα. Ισχύει αυτό, είναι πολύ σημαντικό να το τονίσουμε, ιδιαίτερα το άτμισμα εμφανίζεται σε νεαρότερες ηλικίες τώρα, αλλά σίγουρα παίζει ένα σημαντικό ρόλο και στην πνευμονική ίνωση, θα το δούμε ενδεχομένως στα επόμενα χρόνια. Βλέπω μια ερώτηση αν είναι ιάσιμη η ρευματοειδής πνευμονική ίνωση. Το ιάσιμη με την έννοια το να εξαφανιστεί η νόσος, όχι, δεν είναι ιάσιμη. Τώρα αν το ΚΕΠΑ την αντιμετωπίζει έτσι, προφανώς και δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να σχολιάσουμε, προφανώς και δεν είναι σωστό, αλλά δεν είναι ιάσιμη με αυτή την έννοια. Τώρα, αν μπορεί να σταθεροποιηθεί, ναι, μπορεί να σταθεροποιηθεί, όπως και οι άλλες πνευμονικές συνώσεις με τα φάρμακα τα οποία αναφέραμε, και φυσικά είναι κάτι πολύ παραγωγικό, το οποίο δεν εξαρτάται μόνο από τη φαρμακευτική αγωγή, όπως αναφέρθηκε. Τώρα, υπάρχουν ερωτήσεις, αν μπορώ να τις σταχυολογήσω, για την κυρία Θάνου και για την κυρία Σταμούλη. Ουσιαστικά ρωτάνε ασθενείς πώς μπορούν να διαχειριστούν τα συμπτώματά τους, τι αλλαγές θα πρέπει να κάνουν στην καθημερινότητά τους, τι θα πρέπει να κάνουν εάν επιδεινωθεί η νόσος τους πέρα από την άμεση ιατρική βοήθεια, πώς αντιμετωπίζουν την καθημερινότητα, μπορούν να ταξιδέψουν, μπορούν να κάνουν άσκηση και φυσικά τι επιπλοκές θα συναντήσουν στην πορεία τόσο από τα φάρμακα, η ίδια τι έχει συναντήσει στην πορεία τόσο από τα φάρμακα όσο και από άλλες παρεμβάσεις. Θα θέλατε να μιλήσω? Ναι, βεβαίως. Ναι. Εκείνο το οποίο έχω να πω εγώ είναι ότι γενικότερα όταν έχεις να κάνεις με αυτή την ασθένεια, είναι αυτό στο οποίο αναφέρθηκα, είναι η αυτοδιαχείριση της ασθένειας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρεις τι περιμένεις από τη συγκεκριμένη ασθένεια, ώστε να μπορείς καταρχήν να βλέπεις τα σημάδια τα οποία
διαφοροποιούν την κατάστασή σου από μια προηγούμενη κατάσταση, ώστε να προλάβεις κάποιες παροξύνσεις οι οποίες μπορούν να σε οδηγήσουν σε χειρότερες καταστάσεις. Φυσικά στη χώρα μας υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα όσον αφορά την κίνηση των ασθενών, ειδικά των ασθενών οι οποίοι είναι με οξυγόνο. Δεν έχουμε ρυθμίσει π.χ. αυτός ο οποίος έχει οξυγόνο, αν κινείται με οξυγόνο το οποίο είναι υγρό, που πρέπει να κάνει αναγόμωση. Πώς μπορεί να μετακινηθεί αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος έχει μια διάρκεια ανεξαρτησίας από το οξυγόνο περίπου 2 με 2,5 ώρες. Άρα λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Εκείνο το οποίο θα έλεγα εγώ από την προσωπική μου εμπειρία είναι ότι όλα πρέπει να τα κάνεις και όλα μπορείς να τα κάνεις, απλώς πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο τα κάνεις. Φυσικά και θα κάνεις άσκηση και φυσικά θα έχεις μια φυσική δραστηριότητα, αλλά θα το κάνεις στο μέτρο των δυνατοτήτων σου. Και όλα θα γίνουν στο μέτρο των δυνατοτήτων σου και βέβαια με παρακολούθηση στενή, γιατί εγώ πιστεύω ότι πρέπει να παρακολουθείς στενά τις κατάστασεις του κορεσμού σου για να μπορέσεις να προστατεύσεις τον εαυτό σου από όλα αυτά τα οποία μπορούν να σου συμβούν. Και κάτι άλλο το οποίο το είδα και εγώ εδώ πέρα σε σχέση με μια ερώτηση η οποία ήρθε και είναι κάτι το οποίο πολλοί ασθενείς το ρωτάνε. Ποια θα ήταν τα πρώτα βήματα ή τι θα λέγαμε σε έναν ασθενή ο οποίος είναι πρωτοδιαγνωσμένος από την ασθένεια και ποια θα ήταν τα βήματα που εμείς σαν ασθενείς που έχουμε κάνει ένα ταξίδι, εγώ 6 ετών τώρα ήδη σε αυτή την ασθένεια, θα λέγαμε ότι θα μπορούσε να κάνει. Αυτό που θα μπορούσα να πω είναι εκείνο το οποίο πρέπει να κάνεις είναι να βρεις καταρχήν έναν καλό πνευμονολόγο, έναν πνευμονολόγο τον οποίο εσύ εμπιστεύεσαι. Να φτιάξεις την ομάδα σου, να μάθεις για την ασθένεια, να φτιάξεις την ομάδα των ανθρώπων που σε παρακολουθούν, να μπεις άμεσα σε πρόγραμμα αποκατάστασης όσο γίνεται πιο γρήγορα και να κρατήσεις τη φυσική σου δραστηριότητα, να κρατήσεις τη μυϊκή σου δύναμη, να κρατήσεις όλη αυτή τη φυσική λειτουργία η οποία λειτουργεί προσθετικά και ελαφρυντικά στο πρόβλημα το οποίο έχει στο πνευμονικό. Και επίσης να μην παραλείψεις να ζητήσεις βοήθεια ψυχολογική. Η ψυχολογική βοήθεια είναι η ψυχολογική κατάσταση του ασθενής στην ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση ή γενικότερα στην πνευμονική ίνωση είναι κάτι σαν φαύλος κύκλος. Είσαι καλά, το οξυγόνο σου είναι πολύ ψηλά όσον αφορά τον κορεσμό. Δεν είσαι καλά, το οξυγόνο σου πέφτει. Άρα λοιπόν είναι σαν να κυνηγάς την ουρά σου. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να ζητήσεις ψυχολογική υποστήριξη και φυσικά να μπεις και σε μία ομάδα ασθενών και να μπεις και σε ένα σύλλογο ασθενών, γιατί μέσα από εκεί θα δεις ανθρώπους οι οποίοι έχουν τα ίδια προβλήματα και θα μπορέσουν να σε βοηθήσουν και να σου δώσουν λύσεις σε πράγματα που εσύ τώρα συναντάς και αυτοί τα έχουν συναντήσει ήδη πιο μπροστά. Να μεταγγίσουμε δηλαδή την εμπειρία μας. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Σταμούλη. Ένα σχόλιο από την κυρία Θάνου. Και επειδή Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ήθελα να πω ότι επειδή η πνευμονική ίνωση είναι μια προοδευτική νόσος, στην αρχή φυσικά όλοι το παίρνουν ότι θα κρατήσουν, ότι πρέπει να κρατήσουν κανονικά την ζωή τους όπως ήταν, να μην πέσουν ψυχολογικά. Βέβαια, με μεγάλη προσοχή και μέχρι εκεί πέρα που μπορεί ο καθένας. Να μην προσπαθεί να πείσει τον εαυτό του ότι μπορώ και το παραπάνω. Γιατί αργότερα, όταν τα συμπτώματα είναι μεγαλύτερα, είναι 3 βήματα που μπορούν να κουράσουν έναν ασθενή με πνευμονική ίνωση. Μπορεί το πρωί να σηκωθεί από το κρεβάτι του, να πάει στη τουαλέτα του και να μην μπορεί να πάει. Μπορεί να θέλει να κάνει το πρωινό του και να μην μπορεί να το κάνει. Και δεν είναι και ευχάριστο όταν σηκώνεται ένας άνθρωπος και δίπλα, όταν ανοίγει τα μάτια του, να βλέπει ένα βαρέλι με υγρό οξυγόνο δίπλα του. Εκεί λοιπόν χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη. Αυτό που είναι πάρα πολύ βασικό και σε αυτό που εστιάζει ο Ελληνικός Σύλλογος Πνευμονικής Ίνωσης Πνεύμονες Ζωής είναι στην ψυχολογική υποστήριξη και στο να είμαστε όλοι μαζί και κανένας να μην είναι μόνος. Γιατί όταν είμαστε όλοι μαζί, είναι σίγουρο ότι θα νικήσουμε και θα πάμε παραπέρα. Αυτό είναι αλληλοβοήθεια. Μαζί με εσάς, μαζί με τους συνασθενείς, μαζί με τους φροντιστές, μαζί με την κοινωνία και όλα θα πάνε πολύ καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες εσάς. Ευχαριστούμε την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία για την εξαιρετική πρωτοβουλία, τον πρόεδρο της, τον κύριο Λουκίδη, και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Είναι η 4η χρονιά που γίνεται μια τέτοια εκδήλωση. Μπορώ να πω, επειδή συμμετείχα σε όλες τις εκδηλώσεις,
Η σημερινή είναι και η πλέον επιτυχημένη από πλευράς ακροαματικότητας. Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο αυτό, μάλλον πιστεύω πως έπαιξε σημαντικό ρόλο η παρουσία των ασθενών, αλλά και η παρουσία των εκπροσώπων των ασθενών και των συλλόγων των ασθενών. Νομίζω ότι φτάσαμε κάποια στιγμή κοντά στους 200 ακροατές, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, ειδικά για μία νόσο η οποία είναι σπάνια, η ιδιοπαθής πνευμονική ίνωση, αλλά αν αθροίσουμε όλες τις συνώσεις μαζί, τότε δεν είναι καθόλου σπάνιες. Συγκρατήστε το αυτό, τα επόμενα χρόνια θα ανακαλύπτουμε όλο ένα και περισσότερες νόσεις, είτε θέλουν θεραπεία είτε απλή παρακολούθηση, όμως συγκρατήστε το αυτό, δεν είναι καθόλου σπάνια. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις σε άτομα της ηλικίας άνω των 50 ετών να φτάσει σε ποσοστά υψηλότερα από αυτά του ζαχαρόδους διαβήτη. Τώρα, αν όλες αυτές χρειάζονται θεραπεία ή όχι, προφανώς και όχι, όμως σίγουρα θέλουν μια πολύ καλή παρακολούθηση για να δούμε αν θα εξελιχθούν σε κάτι, έτσι ώστε να παρέμβουμε εγκαίρως. Να μην ξεχάσω επίσης να ευχαριστήσω και την εταιρεία IPEN για την ευγενική χορηγία αυτής της εκδήλωσης. Είμαστε κοντά στον ασθενή, είμαστε κοντά στον ευπαθή, προσπαθούμε για το καλύτερο καθημερινά. Ευχαριστούμε τους συλλόγους των ασθενών. Η επιστήμη έχει προοδεύσει. Βρισκόμαστε σε μια ασθενοκεντρική αυτή τη στιγμή επιστήμη, σε μια ασθενοκεντρική ιατρική προσέγγιση και νομίζω ότι έχουμε καταφέρει πολλά. Έχουμε πολλά ακόμα όμως να επιτύχουμε. Εγώ προσωπικά βρίσκω κίνητρο και νόημα μέσα από τους ασθενείς και εν συνεχεία μέσα από τους νεότερους συναδέλφους, τους ειδικευόμενούς μας, οι οποίοι δίνουν καθημερινά τον αγώνα με τους ασθενείς και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Θα δώσω για τα καταληκτικά του σχόλια το λόγο στον κύριο Τζίλα και στην κυρία Βαρσαμίδη και εν συνεχεία θα κλείσουμε την εκδήλωση με τα αισιόδοξα μηνύματά μας. Κύριε Τζίλα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να πω κάτι, δεν θα με εκδηγορήσω. Ήταν όντως, νομίζω, μια πάρα πολύ καλή οργάνωση. Νομίζω εδώ βοήθησε πάρα πολύ τεχνολογία, γιατί πάρα πολλοί μπόρεσαν μέσω του διαδικτύου να το παρακολουθήσουν. Και χαίρομαι πραγματικά, ιδιαίτερη χαρά και τιμή που στο πάνελ έχουμε και τις δύο εξαιρετικές κυρίες, την κυρία Σταμούλη και την κυρία Θάνου, γιατί νομίζω ότι πραγματικά, ειδικά σε μια τέτοια φύσης διοργάνωση, που δεν ήταν αμιγώς κάποιο ιατρικό συνέδριο, βοήθησαν πάρα πολύ. Δηλαδή, ήταν εντελώς κέρυες οι ομιλίες και των δύο για να καταλάβουμε όλοι πραγματικά το τι κρύβεται, πώς συνεχίζεται, να το πω έτσι, η ιστορία όταν ο ασθενής φύγει από το ιατρείο σου. Υπάρχει μια ολόκληρη ζωή και μια ολόκληρη ιστορία που συνεχίζεται για τον καθέναν, αφού φύγουν και κλείσουν την πόρτα του ιατρείου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σταμούλη και κυρία Θάνου. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Συμφωνώ τόσο πολύ με τον κύριο Τζίλα και τον κύριο Τζουβελέκη. Πραγματικά νομίζω ότι αυτό που έκανε τη διαφορά ήταν η παρουσία της κυρίας Σταμούλη και της κυρίας Θάνου. Εμένα προσωπικά με συγκίνησαν και δεν θα ξεχάσω το σημείο που αναφέρθηκε ότι με το ακουστικό ακροαζόμαστε τους πνεύμονες, αλλά με το αυτί μας ακούμε τους ασθενείς μας. Αυτό νομίζω θα το θυμάμαι πάντα. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Προχωράει η ιατρική και όπως είπε ο κ. Τζουβελέκης, πλέον είναι ανθρωποκεντρική ιατρική και η προσέγγιση που κάνουμε μαζί με τους ασθενείς μας. Αυτό που είπα και εγώ στο τελευταίο μου slide το εννοώ, είμαστε συνοδοιπόροι. Είστε εδώ για να σας ακούμε και για να παίρνουμε μαζί τις αποφάσεις, γιατί αυτό σημαίνει ποιότητα ζωής. Να παίρνουμε μαζί τις αποφάσεις που είναι σημαντικές για τον ασθενή μας, για την ποιότητα της ζωής του. Ακριβώς επειδή, όπως βλέπω και στα σχόλια, δυστυχώς οι ασθενείς και όσοι το έχουν ζήσει από κοντά γνωρίζουν ότι οι θεραπείες που έχουμε μέχρι τώρα δεν υποστρέφουν την νόσο, δεν γίνεται η άσημη, όπως είπαμε και πριν. Οπότε έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να κάνουμε ό,τι άλλο μπορούμε για να προσφέρουμε το καλύτερο στους ασθενείς μας και μια όσο γίνεται καλύτερη ποιότητα ζωής. Ευχαριστούμε πολύ και φυσικά περιμένουμε και τα σχόλιά σας για το πώς μπορεί να γίνει του χρόνου ακόμα καλύτερη η εκδήλωσή μας. Σε μια ερώτηση που κάνει ο κ. Τζουβελέκη, δεν είμαι σίγουρη, μπορούν να το δουν μετά βιντεοσκοπημένη την εκδήλωση. Θα αναρτηθεί και στο site της ΕΠΕ, αλλά και στο κανάλι στο Facebook. Οπότε, ναι, θα το δούμε μετά, το ίδιο και όλες τις παρουσιάσεις. Ωραία, εγώ να σας ευχαριστήσω όλους και όλες, κυρίως την κυρία Σταμούλη και την κυρία Θάνου, για τους λόγους που αναφέρθηκαν. Και φυσικά
κλείνουμε με αισιόδοξα μηνύματα. Η νόσος μπορεί να γίνει χρόνια, μπορεί κάποιος να συμβιώσει με την νόσο και όχι να δυσβιώσει. Και ο σκοπός μας είναι πάντα να μετατρέψουμε την νόσο αυτή, όπως ακριβώς συνέβαινε παλαιότερα και με μία νόσο η οποία ήταν θανατηφόρος, όπως είναι η νόσος από HIV, η οποία πλέον τα άτομα αυτά αποκαλούνται όχι ασθενείς, αλλά άτομα τα οποία ζουν με τον ιό, και ελπίζω μια μέρα να αποκαλούμε και τους ασθενείς με πνευμονική ίνωση άτομα που ζουν με πνευμονική ίνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες και καλή συνέχεια εύχομαι και καλό κουράγιο σε όλους οι οποίοι αγωνίζονται. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια.